Σε εκείνη την εκπομπή είχα προαναγγείλει ότι μόλον ότι είμαι Ολυμπιακός και υπήρξα συνδεσμίτης της θύρας 7 για αρκετά χρόνια, σε επόμενα podcast θα καλούσα παιδιά και άλλων οπαδικών προτιμήσεων να συζητήσουμε το συγκεκριμένο θέμα και να θυμηθούμε τις παλιές εποχές του ελληνικού οπαδικού κινήματος. Ξεκινώντας λοιπόν να κάνω πράξη αυτό που είχα υποσχεθεί, σήμερα έχω καλεσμένο έναν παλιό οπαδό του ΠΑΟΚ. Συγκεκριμένα μαζί μας σήμερα είναι ο Αντίοχος. Ο Αντίοχος είναι το ψευδόνυμο ενός εκ των παλιών ΠΑΟΚτζίδων της θύρας 4 και των φανατικών οπαδών του ΠΑΟΚ, που έζησε την εξέδρα της δεκαετίας του 80, της δεκαετίας του 90 και μεταγεμέστερων ετών. Ο Αντίοχος είναι ενεργός οπαδικά και σήμερα. Εξακολουθεί να παρακολουθεί την ομάδα του και να είναι τακτικός θαμώνας στο γήπεδο της Τούμπας και όπου αλλού μπορεί να παρακολουθήσει τον ΠΑΟΚ. Ξεκινώντας λοιπόν την σημερινή εκπομπή, θα στείλω αρχικά τα θερμά μου συγγητήρια της οικογένειας των αντικοχαμένων οπαδών του ΠΑΟΚ, που έφυγαν από την ζωή πριν λίγο καιρό στο αυτοκινητιστικό δυστύχημα. Και Αντίοχε, θα σου δώσω τον λόγο. Φίλε μου Αντίοχε, καλώς μας όρισες. Καλώς σας βρήκα, Σταμάτη. Με πολύ χαρά θα συνυπάρξουμε σε αυτό το διαδικτυακό podcast και ελπίζω να ενημερώσουμε αρκετά και τη νεότερη γενιά. Αντίοχε, αυτό εξαρτάται από σένα. Θέλω να ξεδιπλώσουμε αναμνήσεις, να μας μεταφέρεις τις εμπειρίες σου στο βαθμό που μπορούμε και ελπίζω πέρα από τις αναμνήσεις που θα φέρουμε στο προσκήνιο, πέρα από την εικόνα της παλιάς ελληνικής εξέδρας, θα προσπαθήσουμε να ψηλαφίσουμε μέσα από αυτή την έλεξη, να δούμε στο τέλος και κάποια θέματα που έχουν να κάνουν με το, ας το πούμε έτσι, οπαδικό σήμερα. Είμαστε και μπορούμε να προχωρήσουμε. Λοιπόν, να αρχίσουμε από το εξής. Φίλε μου Αντίοχε, είσαι από την Κρήτη και ΠΑΟΚτζής. Όπως αντιλαμβάνεσαι, το πρώτο εύλογο ερώτημα είναι πώς έγινε αυτό. Σε έκανε κάποιος συγγενής ή σε τράτησε κάτι προσωπικό σε αυτή την ομάδα? Ναι, οικογενειακά, ας πούμε, θα το πω, ο πατέρας μου ήταν Ολυμπιακός. Βέβαια δεν ήταν κυπεδικός. Εγώ στην παιδική ηλικία άρχισα να βλέπω ποδόσφαιρο, δηλαδή από το Μουντιάλ του 82 στη τηλεόραση λέμε, και είχα δει και τους τελικούς, δηλαδή έβλεπα από το 81. Στο συγκεκριμένο τελικό είχε κερδίσει ο Ολυμπιακός 3-1 τον ΠΑΟΚ στη Φιλαδέλφια. Ιστορικό παιχνίδι. Το 1981, ναι. Ιστορικό παιχνίδι και με οπαδικά διάφορα, τέλος πάντων, εκτός του γηπέδου. Ρωτώντας λοιπόν και βλέποντας τις συνθέσεις, είχα δει ότι έπαιζε και ένας παίκτης από τα Χανιά. Ήταν ο μοναδικός που έπαιζε. Ένας κριτικός, δηλαδή αλφα εθνική, ήταν αυτός, εκτός από τον Όφη, εντάξει. Και έτσι αποφάσισα να γίνω ΠΑΟΚ. Μ' άρεσε πολύ και η ατμόσφαιρα και η κερκίδα, και έτσι είμαι ΠΑΟΚ από τότε. Όμως η απόσταση ήταν μεγάλη και αυτό μου φαίνεται στο νου το εξής ερώτημα. Πρώτη φορά πότε την είδες στην ομάδα σου από κοντά στο γήπεδο? Πρώτη φορά από κοντά το 1987 στο Ηράκλειο. Είχε για την καλή ομάδα Όφη και πήγα σαν μαθητής σε Όφη ΠΑΟΚ. Ήταν 0-0, ήταν μια καλή ομάδα με τότε ο ΠΑΟΚ, δηλαδή θυμάμαι ότι είχε κάνει τρομερή εμφάνιση ο Κικιούδης, ήμασταν για ένα σκορ 3-1, έτσι είχε βγάλει όλα. Εκείνη τη χρονιά πρέπει να διεκδικούσα από τη δεύτερη θέση για κάποιο διάστημα μαζί με τον Όφη, αν θυμάμαι καλά. Σε εκείνο το πρωτάθλημα ήταν ο ΠΑΟΚ βγήκε δεύτερος, τρίτος, δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά είχε καλή ομάδα. Εντάξει. Ήταν η χρονιά με τις απεργίες, τώρα μας πήλεις πίσω φίλε. Ήταν το πρωτάθλημα που πήραμε εμείς στο τελευταίο πριν τα πέτρινα, με τις που είχαν κάνει απεργίες πολλές ομάδες και ο ΠΑΦ νομίζω, και δεν είχαν κάνει απεργίες ο Ολυμπιακός γιατί ήταν πρωτοπόρος και θα είχαν το πρωτάθλημα, και ο Παναθηναϊκός με τον Όφη που ήταν κοινής ιδιοκτησίας εκείνα χρόνια. Και νομίζω, δεν θυμάμαι ποια άλλη ομάδα, το Πανιόνιος, αν θυμάμαι καλά, και είχε αλλάξει η βαθμολογία της τρεις τελευταίες αγωνιστικές. Ναι, ο Πανιόνιος νομίζω πήρε τελικά τη θέση του ΠΑΟΚ, δεν θυμάμαι, τώρα κάπως έτσι πρέπει να ήταν. Ναι. Χρόνο αυτό. Είχαν χάσει το UEFA, ναι, νομίζω εκείνη τη χρονιά με την απεργία, κάτι είχε γίνει, είχαν χάσει το UEFA, όχι κάτι είχε γίνει, είχαν γίνει απεργίες συγκεκριμένα, είχαν χάσει το UEFA. Σειρά 4 θέλω να δεις, πότε πήγες τώρα? Σειρά 4, μιλάμε τώρα για Τούμπα, μιλάμε για το 88.
να ρωτήσω πώς προέκυψε, τι ένιωσες, αν από τότε και μετά έγινες τακτικός στα Μόνα. Βεβαίως, ήταν μαγική εμπειρία. Είχα και την προσμονή και το ταξίδι. Τότε έπαιρνες το πλοίο 12 ώρες σχεδόν για Αθήνα, το τρένο για Θεσσαλονίκη έκανε άλλες 9 και είχα πάει μόνο. Που μπήκα μέσα, ένας καινούριος κόσμος, άλλο τηλεόραση, άλλο κοντά. Χωρίς να γνωρίζεις κανέναν, δηλαδή πήγες μόνος σου χωρίς να έχεις επαφές με τους οπαδείς. Τίποτα, έτσι. Και από τότε, ας πούμε, πλέον σαν οπαδός, μετά είχα επαφή με τον Πανελλήνιο της Αθήνας, είχαμε έναν πρόεδρο, τον επωνομαζόμενο Παππού Κωνσταντινίδη, με έγραψε μέλος, υπήρξα για αρκετά χρόνια μέλος του Πανελληνίου, έκανα και εκδρομές και πούλμαν. Όλα αυτά ξεκινάνε το 1987 ή πιο μετά. 88. Από το 88 και μετά. Μάλιστα. Αυτά στο Ιράκ. Θέλω να μου πεις το εξής. Αν έχεις καλή εικόνα, γιατί καταλαβαίνω ότι η απόσταση ήταν μεγάλη, αλλά από αυτά που συζητούσες με τους υπόλοιπους οπαδούς του ΠΑΟΚ εκείνη την εποχή, θέλω να μου περιγράψεις συνοπτικά την οπαδική Θεσσαλονίκη της δεκαετίας του 80. Δηλαδή, ποιοι ήταν οι συσχετισμοί με τους Αριανούς και με τους Ηρακληδείς. Μιλάμε και για μια εποχή που το μπάσκετ ήταν τότε, η Θεσσαλονίκη ήταν η πόλη του μπάσκετ. Αυτές οι δύο ομάδες, εσείς και ο Άρες, και χτυπούσατε τα πρωταθλήματα, τα οποία ήταν ο Άρης συνήθως τέλειο. Και θέλω να μου πεις ποιοι ήταν οι συσχετισμοί, οι οπαδικοί. Αν άλλαξε κάτι τη δεκαετία του 90, που εγώ έχω την εντύπωση ότι πρέπει να άλλαξε, όπως το έβλεπα ως παρατηρητή. Κοντολογείς, δηλαδή, πάνω κάτω, πώς ήσασταν περισσότεροι από τους Αριανούς, ήταν περισσότεροι εκείνοι, οι Ηρακληδείς πώς ήταν τότε, αυτοί που έρχονταν στην Τούμπα, αν θυμάσαι, εσείς αν πηγαίνατε στην έδρα τους, λίγο να μας περιγράψεις το κλίμα, το οπαδικό, της Θεσσαλονίκης στα τέλη της δεκαετίας του 80. Εγώ ή όχι, πάντως ήταν πάντα πλειοψηφία οι οπαδοί του ΠΑΟΚ μες στην πόλη. Δηλαδή η αναλογία τότε ήταν τουλάχιστον 60% ΠΑΟΚ, έπαιρνε και ο Άρης ένα 25% και έμενε ένα 10% για τον Ηρακλή, γιατί θα βάλουμε ότι υπήρχαν και οπαδοί αθηναϊκών ομάδων. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον τώρα. Για πες μου λίγο, δηλαδή μετά τους Ηρακληδείς, γιατί το είχαμε συζητήσει και μου το έχεις του παλιότερα έτσι, σε προσωπική σύνδεση που είχαμε κάνει. Υπήρχαν Ολυμπιακοί, γιατί είναι. Ξέρεις, δεν είναι και πολύ γνωστό αυτό. Υπήρχαν δηλαδή μετά τους Ηρακληδείς, ήταν Ολυμπιακοί, Παναθηναϊκοί. Ποιοι ήταν μετά στην Θεσσαλονίκη. Θεσμό. Εγώ τον πρόλαβα το σύνδεσμο του Ολυμπιακού στο Βαρδάρ. Τώρα μιλάμε για ποια περίοδο? Μιλάμε για δεκαετία 80, τέλειο 80, αρχές 90. Ήταν πνεύφο βέβαια, δεν ήταν θύρα 7, έτσι να ξέρουμε. Ήταν κοντά στην ασφάλεια, για ευνόητους λόγους, αλλά ήταν ένας χώρος που θα αναφέρουμε τώρα και ιστορία την οποία τη ξέρουν οι παλιοί οπαδοί του ΠΑΟΚ. Όταν έγινε το παράζ το Βόλο το 80, Ολυμπιακό Τάριστο, το μάτο Ολυμπιακού ΑΕ. Ναι, το 2-0 που κέρδισε ο Ολυμπιακός στο πρωτάθλημα, αυτό λέω. Είχε φύγει μια ιστορική εκδρομή οπαδών του ΠΑΟΚ με προεξέρχοντα το μανάβι για το Βόλο. Τα εισιτήρια και τη συνεννόηση την είχε κάνει. Να διευκρινίσουμε ότι το συγκεκριμένο πούλμαν ουσιαστικά υποστήριξε τον Ολυμπιακό, έτσι, αυτό να διευκρινίσω. Ο Μανάδης και η παρέα του, Παρασίδης, ο συγχωρεμένος και άλλα άτομα. Εντάξει, δεν χρειάζεται να αναφέρουμε. Αυτό είναι πάντως γνωστό. Υπάρχει και φωτογραφία και στο βίντεο από το μάτσα αυτό. Στο κέντρο του κηπέδου υπάρχει το πανό. Διάκριτο. Ήταν ένας λόγος βέβαια που οι συμπολίτες μας κατηγορούσαν ότι υποστηρίξαν τον Ολυμπιακό, ξεχνώντας ότι έκαναν οι ίδιοι στο ημίχρονο. Χωρίς να χρειαστεί να πω τίποτα περισσότερο. Κάτι συγκεκριμένοι παίκτες τους κτλ. Εντάξει, αυτό πάει για την ομάδα, πάει αλλού, δεν πάει για τους οπαδούς. Αλλά αυτοί τονίζουν ότι πήγαν παοξίδες με τον Ολυμπιακό. Και ναι, είναι αλήθεια και είμαστε χαρούμενοι γιατί φυσικά θα θέλαμε να πάρει τέταρτο πρωτάθλημα ο Άρης. Αφοπλιστική ειλικρίνεια, φίλε. Αφοπλιστική ειλικρίνεια, πιστεύω έχει πολύ μεγάλη σημασία η μαρτυρία για το podcast και για τους φίλους που θα μας ακούσουν. Εσύ αρχίζεις και έχεις εικόνα από το 88-89 και μετά.
Εκείνη την περίοδο λοιπόν θυμάσαι ότι οι Παουτζίδες ήταν αρκετά περισσότεροι από ό,τι μας είπες τώρα από τους Αριανούς και τους Ηρακλήδες. Και τέταρτη ομάδα στη Θεσσαλονίκη σε μαζικότητα οπαδική ήταν ο Ολυμπιακός, έτσι. Εκεί κάνανε και εκδρομές. Βάζαν πουλ. Παναθηναϊκοί. Δεν θυμάμαι αν υπήρχαν πέρα από παρέες. Σε στεγασμένο όχι. Και ήταν και το διαβόητο κρυφό σχολείο της Original, που ήταν ένα ανέκδοτο του Χατζηχρήστου. Αυτοί το λέγανε κρυφό σχολείο, δεν βάζαν διεύθυνση πουθενά. Είχαν και ένα εφημεριδάκι το δικέφαλο και μέσω αυτού γράφανε, ας πούμε, στο γνωστό σημείο κτλ. Ατυχώς βέβαια για τους ίδιους, κάποια στιγμή, 1, 2, 3, διαβάστηκε το εφημεριδάκι και από άλλα μάτια. Οι Ούγγρες ήταν γνωστοί. Υπήρξε μια, ας πούμε, διακριτική παρακολούθηση και ο χώρος και το Ghost Club έγινε καλοκαιρινό. Πάντως υπήρχε, έγραφα, ήταν αληθινό αυτό δηλαδή. Πραγματικά. Ήταν κοντά στην οδό Αλεξανδρίας στη Θεσσαλονίκη. Τώρα για να πούμε, για να καταλάβουν και οι φίλοι μας οι αξίες, ότι ξέρουμε ότι έγινε. Ένα, ας το πούμε, σκοτεινό σημείο των γνώσεων που έχουμε για το τι συνέβαινε οπαδικά στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή υπήρχε έστω και αυτή η μικρή παρουσία οπαδών των αθηναϊκών ομάδων, έτσι. Υπήρχαν οπαδοί, ας πούμε, και μεμονωμένοι σίγουρα και παρέες. Αλλά λέγω τώρα οργανωμένοι, γιατί ήταν διαφορά. Η ΠΕΦΟ έβαζε πούλμαν. Μπορεί να ήταν ένα, μπορεί να ήταν δύο, αλλά υπήρχε πούλμαν. Δηλαδή, να καταλάβεις, και στο τελικό το 92 η ΠΕΦΟ είχε πάλι ένα πούλμαν. Όταν λες πούλμαν, οι οπαδοί του Ολυμπιακού που κατέβαιναν από τη Θεσσαλονίκη για τα εντός έδρας μάτς της ομάδας ή για Βόρεια Ελλάδα κάποιο παιχνίδι που ήταν κοντά σε κάποιο γήπεδο κοντά. Το 92 ο Ολυμπιακός ΠΑΟΚ έβαλε ένα πούλμαν για το Πειραιά. Ναι, και το Καραϊσκάκι. Κάνανε εκδρομές κάποιες, τώρα δεν ξέρω κι εγώ ιδιαίτερα. Είχα γνωρίσει κάποια παιδιά από εκεί, λόγω του ότι ακούγανε rock, metal, στα μαγαζιά, μάθαινες και τέλος πάντων ήταν μια γνωστή παρέα, ήταν. Εντάξει, τώρα κάποιοι και με τα ψυχονομά τους γνωστοί. Ναι, εκεί ήθελα να σε πάω. Δηλαδή στα στέκια της εποχής που όλοι θυμόμαστε τη δεκαετία του 80, τα μαγαζιά που είχαν ηλεκτρονικά παιχνίδια, μπιλιάρδα, έτσι, εκεί που συχνά είχαμε οπαδοί. Υπήρχε στη Θεσσαλονίκη παρουσία οπαδών του Ολυμπιακού ή Παναθηναϊκού ή της ΑΕΚ, ή ήταν, ας το πούμε, με τους όρους της εποχής μας undercover, δηλαδή δεν φαίνονταν. Εντάξει, δεν ήταν με μπρελόξυρα 7 όπως όσοι μας θα ήσασταν στην Αθήνα, αλλά τους ξέραμε. Μάλιστα. Εσύ, ως Παοκτζής, αρχίζοντας να παρακολουθείς τον ΠΑΟΚ και να είσαι ένας εκ των πραγμάτων εκδρομικός, ας το πούμε έτσι, οπαδός, εφόσον ζούσες μακριά και αναγκαστικά και στο γήπεδό σου. Δηλαδή, όταν έπρεπε να πας, έπρεπε να κάνεις ταξίδι. Θέλω να μου πεις σε εκδρομές που κατέβαινες για να δεις τον ΠΑΟΚ σε αθηναϊκά ντέρμπι. Ποιους οπαδούς αντίπαλης ομάδας υπολογίζεις, είτε εσύ είτε οι υπόλοιποι οπαδοί του ΠΑΟΚ που έρχονταν στην Αθήνα να δουν την ομάδα σας, ποιους υπολογίζατε περισσότερο? Ήταν γνωστό αυτό ότι το Μπραθ το περίμενε με τον Ολυμπιακό. Δεν λέω ότι δεν υπήρχαν και οι άλλοι, αλλά οι άλλοι όταν κατεβαίναμε στην Ομόνια δεν εμφανίζονταν. Ο Ολυμπιακός, έχοντας στην Αγίου Κωνσταντίνου τη θύρα 7 Αθηνών, από ό,τι ξέρω, και με τον ύπο ηγέτη, ήταν έτοιμοι. Δηλαδή, εκεί γίνανε κατά καιρούς σκηνικά και ήταν οι μόνοι που ερχόντουσαν. Εγώ θα σου αναφέρω, ας πούμε, χαρακτηριστικά στο 94, τώρα. Αυτά να τα πούμε πιο μετά. Στο κράτοτε για θα σου κάνω συγκεκριμένες ερωτήσεις. Να πούμε πιο μετά. Τους υπόλοιπους, δηλαδή, Παναθηναϊκούς έλεγες θα περάσουμε το τρένο από τη Βικτόρια, μπορεί να ρίξει καμιά πέτρα. Δεν ήτανε. Κατανοητή απάντηση. Θέλω να μου πεις ένα συγκεκριμένο παιχνίδι, γιατί έχω μιλήσει με Ατζή και όταν έκανα παλιά εκπομπή στο ραδιόφωνο, στο Rock Machine, με ένα παιδί ο οποίος ήταν και αυτός παραγωγός, ήταν Ατζής και πήγαινε συχνά στο γήπεδο και ήταν μέσα σε εκείνο το παιχνίδι. Και είχε μείνει μαρτυρία, απλά την έχω χάσει και εγώ τώρα. Δεν ξέρω πού μπορώ να το βρω αυτό το απόσπασμα. Τι θέλω να σε ρωτήσω για το συγκεκριμένο μάτι. Είναι το 1985 που ήταν το παιχνίδι, ουσιαστικά σας έδωσε μια μεγάλη όθηση για να πάρετε τον τίτλο. ΑΕΚ ΠΑΟΚ, μιλάω για το 2-2, όχι μόνο αυτό το παιχνίδι και άλλα, εντάξει, αλλά και σε αυτό ότι ήταν ένα παιχνίδι, ένα δείγμα ότι εκείνη τη χρονιά ο ΠΑΟΚ θα μπορούσε να περάσει και από την Αθήνα χωρίς να χάσει πολλούς βαθμούς, άρα να διεκδικήσει το πρωτάθλημα.
γνωρίζω, όσοι είμαστε παλιοί έτσι γηπεδικοί, ότι υπάρχει μια ιστορία γύρω από αυτό το παιχνίδι. Και έχω την μαρτυρία του IG συγκεκριμένα που ήταν μέσα. Γιατί εγώ ήμουν ακόμα πιτσιρικάς, ακόμα τότε πήγαινα με τον πατέρα μου γήπεδο. Συγκεκριμένα δεν είχα έρθει και στην Αθήνα. Και υπάρχει μια φήμη η οποία συγκεκριμένα λέει το εξής: ότι όταν πηγαίνατε οι οπαδοί του ΠΑΟΚ, οι οποίοι ήταν 300 άτομα, 400, δεν θυμάμαι, θα μου πει εσύ πώς ήταν. Πήγαιναν να δουν τον αγώνα της ΑΕΚ με τον ΠΑΟΚ στη Φιλαδέλφια, δέχτηκαν μια επίθεση από οπαδούς της ΑΕΚ, την ανταπεξίσταν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, αποφρώντας τους αεξίδες μέσα στις εξέδρες της έδρας του. Και οι αεξίδες είχαν φύγει στο ημίχρονο και είχαν ζητήσει τη βοήθεια των δικών μας των Ολυμπιακών, που ο Ολυμπιακός έπαιζε στο Ολυμπιακό στάδιο εκείνη τη μέρα. Ένα άλλο παιχνίδι, δεν θυμάμαι, τη Λάρισα, νομίζω. Δεν είμαι σίγουρο ποιο μας παίζαμε εκείνη την ημέρα. Οπότε οι αεξίδες είχαν έρθει στο Ολυμπιακό στάδιο να ζητήσουν βοήθεια και η βοήθεια είχε καταστάσει όντως. Ο φίλος μου αεξίδης που είχε πάει σε το παιχνίδι μου είπε ότι στη Μάνα στο τέλος του αγώνα να έχει κατακλειστεί ο σταθμός του Περισσού από κόκκινα γασκόλ. Όπου δεν υπήρχε συμπλοκή, δεν υπήρχε κάποια αντιπαράθεση ανάμεσα στους οπαδούς της ΑΕΚ και του Ολυμπιακού. Απλά οι οπαδοί του Ολυμπιακού είχαν κατέβει, γιατί πολύ απλά οι αεξίδες τότε δεν είχαν καταφέρει να τα βγάλουν πέρα μαζί σας. Και ναι, αποτέλεσμα να εμφανιστεί η αστυνομία, να καθυστερήσετε να φύγετε από οι εκδρομείς να φύγουν από το στάδιο της Νέας Φιλαδέλφειας κτλ. Εσύ τι ξέρεις για αυτό το παιχνίδι? Ναι. Πράγματα που βέβαια τα έμαθα από το σύνδεσμο της Θεσσαλονίκης στη θύρα 4. Γιατί εγώ πρόλαβα και το μανάβι. Οπότε είναι από πρώτο χέρι που τα έχω ακούσει. Συνοπτικά, εκείνη τη φορά που λες, υπάρχει μια εσωτερική διαμάχη. Ήταν ο Μανάβης, η 4, και απ' την άλλη ήταν ο συγχωρεμένος, ο Κούλης, από τον άλλο σύνδεσμο, αυτός που έκανε κερκίδα. Έχουν σπάσει λοιπόν και έχει πάρει ο Μανάβης τα 300 άτομα περίπου που έχει αυτός και αποφασίζει, χωρίς συνοδεία αστυνομίας, να φύγουν αρκετά νωρίς για το γήπεδο, αλλά δεν κατέτηκαν στο Περισσό όπου θα περίμεναν οι αεξίδες φορτωμένοι και έτοιμοι. Κατέτηκαν, εάν δεν κάνω λάθος, στα Πεθκάκια. Ακολουθώντας λοιπόν περιπατητό το δρόμο, βγήκαν στο Άλσους και εκεί έγινε η μάχη, την οποία την έχασαν κατά κράτος οι οπαδοί της ΑΕΚ, δεν χρειάζεται να πούμε λεπτομέρειες. Ναι. Πήγαινε στο γήπεδο δική μας κανονικά. Οι αεξίδες πολύ εκνευρισμένοι καβάλισαν τα μηχανάκια γιατί δεν υπήρχαν κινητά τότε, πήγανε στο ΟΑΚΑ και κάλεσαν τους Ολυμπιακούς. Οι Ολυμπιακοί, από ό,τι έχω ακούσει, ήταν 2-3 τρένα γεμάτα, δηλαδή μιλάμε για 2-3 χιλιάδες κόσμο, 2.000 σίγουρα πάντως, οι οποίοι έρχονται έξω από την κερκίδα, η Ολυμπιακή πλειοψηφία, γιατί οι αεξίδες που κάτσανε ήταν σίγουρα λιγότερο για τα επεισόδια, λέω, για την έξοδο των οπαδών του ΠΑΟΚ ήταν σίγουρα πιο λίγοι αεξίδες. Και έχω ακούσει ότι δεν ήταν η μόνη φορά, τους έχετε γλιτώσει και με το Παναθηναϊκό. Αρχίζει ένας πετροπόλεμος, η αστυνομία κρατάει τις θύρες κλειστές, οι οπαδοί Ολυμπιακού και ΑΕΚ δεν φεύγουν, με αποτέλεσμα μετά από 3 ώρες, με παρέμβαση της διοίκησης του ΠΑΟΚ και της αστυνομίας, αποφασίζεται οι οπαδοί του ΠΑΟΚ να φύγουν από τη σκεπαστή. Δηλαδή διασχίζουν το κήπεδο και φεύγουν από τη σκεπαστή. Ο όγκος των αεξίδων δεν υπήρχε πλέον, ήταν έξω από τον 21. Και έτσι δεν έγινε συμπλοκή στο ΦΕΦΚΑ των οπαδών του ΠΑΟΚ. Αλλά οι αεξίδες είχαν, δηλαδή το σύνθημα δυναμωτικό στο ξύλο στο δασάκι, είχες εκεί. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό που λέει για τους αεξίδες παλιότερα, όντως το είχα να πει και στην εκπομπή με το Στήριο, ήταν αυτό που είναι πολύ πιο ήπια η σχέση των οπαδών των δικών μας Ολυμπιακού με τους οπαδούς της ΑΕΚ μέχρι το 88-89. Δεν το λέμε ούτε για να δείξουμε κάτι, σε διάσταση ήταν η ιστορική αλήθεια. Την είχαμε ζήσει όσοι ήμασταν εκείνα τα χρόνια στο γήπεδο. Δεν ήταν μαζικά και ευρύτερα δυνατοί οι φανατικοί οπαδοί της ΑΕΚ τόσο κατά τη δεκαετία του 80. Άρχισαν να μαζικοποιούνται και να γίνονται πραγματικά ισχυρό αντίπαλο δέος, και όχι μόνο στην Αθήνα, πανελλαδικά, από το 91-92 και μετά, την εποχή που πήραν τα 3 τα συνεχόμενα πρωταθλήματα. Τα προηγούμενα χρόνια ήταν πολύ πιο αδύναμοι, ας το πούμε έτσι, όσον αφορά τη μαζικότητά τους και σε πολύ μεγάλα παιχνίδια. Για παράδειγμα, εγώ θυμάμαι τον Περαγεζόπουλο, το μάτς που είχαν έτσι πολύ λίγοι. Είχαν μάτς που πήραν πρωτάθλημα μετά από 10 χρόνια. Είχαμε τα 8.000-20.000 κάπου εκεί δικαιούνταν εισιτήρια χωριά από στάδιο και είχαν έρθει σύντημα ήταν 10.000. Είχαν τουλάχιστον 8-9 χιλιάδες εισιτήρια φούλτα. Λοιπόν, αυτά είναι παλιές ιστορίες. Έτσι.
Το Άκα στην πλευρά των Αγγλίδων με άδειες εξέδρες και στην πλευρά των Ολυμπιακών γεμάτο. Ναι. Το καταγραμμένο μάτσι για τους οπαδούς του Ολυμπιακού της γενιάς μου, και παρόλο που σε εκείνο το παιχνίδι και εμείς δεν ήμασταν τόσοι πολλοί όσο τα προηγούμενα χρόνια, ήταν δύσκολη χρονιά, ήταν εποχή Κοσκοτά. Είχε φύγει ο Κοσκοτάς, είχε περάσει το Σαλιαρίδο Ολυμπιακός, είχε περάσει από 40 κύματα εκείνη τη χρονιά η ομάδα. Αλλά εντάξει, το άξιζε. Θεωρώ ότι εκείνο το πρωτάθλημα Ολυμπιακός το άξιζε. Και φάνηκε ότι στο τελευταίο παιχνίδι να έπρεπε να διεκδικήσει ουσιαστικά το πρωτάθλημα σε ένα μάτ. Έπρεπε να έχουμε νικήσει 5-1 για το παιχνίδι και τελικά ήρθαν 0-1 γιατί είναι από τα παιχνίδια που η μπάλα δεν θέλει να μπει που λέγαμε παλιά. Δεν έμπαινε η μπάλα. Και θέλω. Θα το καταλάβει. Μπορεί να και να καταλάβει την εικόνα του αγώνα. Φίλε, και όχι μόνο αυτό, να πούμε δεν το λέμε τώρα, είναι και θέμα λυτησία. Γιατί μπορεί οι νεότερες γενιές να έχουν άλλες εικόνες και είναι εύλογο να έχουν άλλες εικόνες. Εκείνα όμως τα χρόνια ήταν αλλιώς τα πράγματα. Η ομάδα είχε ισχυρή διοίκηση και μπορούσε να επηρεάσει τους εθνικούς φορείς. Υπέρξαν ο Παναθηναϊκός. Όλοι οι υπόλοιποι είχαν πρόβλημα τότε με τη λυτησία. Το Ολυμπιακό είχε πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα και σε εκείνο το παιχνίδι. Αν δούμε τη φάση, θα δούμε με τι ο Σάιτ κόβουν τον Τέταρη, που είναι τεταθέτου με τον τερματοφύλακα. Τι έκανε ο Κατετάνιος. Δεν μιλάνε για τον Σαββίδη. Ο Σαββίδης δεν του έβγαλε το όπλο. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που έβγαλε όπλο σε. Και όχι μόνο, σε άλλα παιχνίδια που του είχε πέσει το όπλο κατά τύχη και το έδιναν δημοσιογράφοι, ήταν πολλά τότε που είχαν γίνει ευτράπελα τη παλιά ελίτ. Όπλο σε 13, δηλαδή τι να συζητάνε. Υπάρχει την φωτογραφία, δεν ξέρω αν υπάρχει βίντεο που ανεβαίνει κάτι σε κάποιον. Τον σε κάποιον. Καλά, υπήρχε τότε με τους οπαδούς Παναθηναϊκού, τους φανατικούς, σύλλογη μεγάλη για πολλά χρόνια η οικογένεια Μπαρτινογιάννη ήταν τη. Τέλος πάντων, θέλω να μου πει τώρα, Αντίοχε, για μας που σου έχουν μείνει στη μνήμη για διάφορους λόγους, οπαδικούς, γηπεδικούς, οτιδήποτε. Να υποθέσω με την Νάπολη σου μέσα. Για πες μας λίγο. Εντάξει, έπαιζε με την ομάδα του Μαραντόνα, ήταν αντικειμενικά, ας πούμε, μια ομάδα χωρίς να είμαι υπερβολικός, 2 κλάσεις, 3 κλάσεις πάνω από σένα. Σε ποιότητα παιχτών, είχε Καρέκα μέσα, ήταν μια ομάδα η οποία συνταγεί όποτε αγωνιστούσε. Κύριε το πρωτάθλημα της Ιταλίας εκείνη η ομάδα, κύριε και το UEFA νομίζω, τότε που σας είχε αποκλείσει. Βέβαια, ήταν πολύ δυνατή ομάδα. Ο Πάκου είχε κάνει πολύ καλή εμφάνιση, ταμπούρι βέβαια στο πρώτο μάτς, ήταν επαναληπτικό στην Τούμπα. Η Τούμπα φίσκαρε, δεν την έχω ξαναδεί πιο γεμάτη. Μιλάμε ότι αν θεωρητικά τότε έβαζε 42-45. Έτσι, μπράβο να τα λέμε αυτά, τις παλιές αγαπημένες εποχές που μπαίνανε υπεράριθμοι, δεν υπήρχε ούτε διάδρομος κενός, έτσι. Μιλάμε για ότι είχε πάνω από 50.000 κόσμο. Η Ιταλία είναι σε μια γωνίτσα με ένα απειροελάχιστο κενό, δηλαδή 2 μέτρα από γύρω-γύρω, οπαδοί του Πάκου έχουν γύρω-γύρω. Και για να εξευμενήσουν τον κόσμο, βγάλανε, αυτοί είχαν χορηγό τη Μάρτς. Μάρτς είναι κάτι σοκολάτες, υπάρχουν και σήμερα νομίζω. Και βγάλανε κάτι όμορφες κοπελίτσες να πετάνε, δεν ξέρω πόσα κιλά, πόσους τόνους σοκολάτα ρίξανε στο. Έλα ρε φίλε, έγινε γι' αυτό, είχε γίνει. Φοβερή ατμόσφαιρα. Τώρα ο ΠΑΟΚ δέχτηκε πρώτος γκολ, έχασε μια μεγάλη ευκαιρία για την ισοφάριση αμέσως μετά. Τελικά ισοφάρισε, αλλά ο χρόνος ήταν λίγος γιατί το γκολ ήταν νομίζω κάπου σε 78. Το γκολ της ισοφάρισης του ΠΑΟΚ και προκρίθηκε η Νάπολη. Αλλά είναι η περιβόητη δήλωση Μαραντόνα, υπάρχει και στο YouTube, ότι σήμερα γυρίσαμε από τον πόλεμο. Ήταν μια ατμόσφαιρα που όποιος δει πάλι στην Ευρώπη καταλαβαίνει τι γινόταν. Τα αυτιά μας ήμασταν Με πολύ καλή ομάδα ο ΠΑΟΚ. Τότε Γιώργος Κατάδος, να θυμάμαι, το 1-1, το είχε κάνει. Έπαιζε με μια από τις καλύτερες ομάδες της Ευρώπης, μια από τις 3 καλύτερες ομάδες της Ευρώπης, ίσως και την καλύτερη γενική εικόνα. Στάθηκε εξωπρεπώς, οκ. Αυτό ήταν πολύ εντομάσινο. Άλλο μάτι έτσι που θυμάσαι, γιατί θα σε πάω, δεν θέλω να πεις για ΠΑΟΚ Ολυμπιακό, πεις πιο μετά έτσι. Άλλο μάτι που θυμάσαι για οπαδικούς ή για αγωνιστικούς λόγους, πέρα από τα ΠΑΟΚ Ολυμπιακό. Πάμε στην πρώτη παρουσία των οπαδών του Άρη στην Τούμπα, σαν Σούπερ 3. Μιλάμε μαζική παρουσία, έτσι. Και αντιερχόντουσαν και σε άλλα μάτσα, αλλά τώρα μια γωνίτσα δεν γινόταν πορεία. Δηλαδή να καταλάβετε, νεαροί οπαδοί του Άρη δεν κάνατε πορεία
ερχόντουσαν τα κασκόλ μέσα στις σέτες, μπαίνατε στην 7 ή στην 8 και μετά βγαίναν τα κασκόλ. Ακόμα και οι αρχηγοί του, ο Γελαστός που ήταν τότε στον Άρη, ερχόντουσαν με αυτόν τον τρόπο. Λάου και χωρίς προκλήσεις. Πρώτη φορά που λες. Πρώτη φορά κάνουν μαζική πορεία, τώρα είναι 1991. Που έρχονται με πορεία, δηλαδή είναι η πρώτη πορεία των Αριανών. Από το Χαριλάου να έρθουν στην Τούπα. Ήταν αρκετός κόσμος, 4.000, 4.500 εκεί. Εκεί μια επιτροπή υποδοχής, διαρκεί κανένα μισάωρο σκηνικό αυτό. Τέλος πάντων μπήκανε μέσα, είχαν καλή παρουσία. Δεν μου λες, οι οπαδοί του Ηρακλή είχαν έρθει πιο πριν από τους Αριανούς, οργανωμένα. Να είμαστε ειλικρινείς, με τους οπαδούς του Ηρακλή ήταν όπως είχατε εσείς τους έκτζιδες. Δηλαδή, άντε να βοηθήσουν τα καημένα τα παιδιά. Μάλιστα. Ναι, ας είναι η αλήθεια ότι ερχόντουσαν χωρίς πρόβλημα, ήταν λίγοι. Κάτι 90 κάναν και οι κερκίδες, οκ. Είχαν την καλή ομάδα τότε το 80 με το Βάσκια. Ερχόντουσαν, αλλά ήταν, δηλαδή, οι σχέσεις πολύ χαλαρές, πάρα πολύ χαλαρές. Μια και με πας εκεί, εγώ ήθελα να πάω αλλού, αλλά μου ανοίγει ένα θέμα, μου κάνει μια πάσα τώρα. Το θυμάμαι πάρα πολύ καλά και εγώ ως οπαδός του Ολυμπιακού, ότι οι σχέσεις των οπαδών του Ηρακλή με τους οπαδούς του ΠΑΟΚ ήταν πολύ καλύτερες από εκείνες που είχαν οι οπαδοί του Ηρακλή με τους οπαδούς του Άρη. Εγώ νομίζω ότι ήταν μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 90. Την προηγούμενη φορά που είχαμε μιλήσει, μου είχε πει ότι όχι μόνο, γύρισε περισσότερο. Δηλαδή και πιο μετά. Ισχύει αυτό, θέλω τη γνώμη. Ναι, ισχύει σίγουρα. Ήταν, μπορώ να το παρατήσω χρονικά, κάπου περίπου μέχρι το 2000, ίσως και λίγο πιο μετά, που υπήρχε ακόμα η παλιά φουρνιά στη, ας πούμε, πρωτοβορία των οργανωμένων του Ηρακλή, οι οποίοι ήταν γνωστοί με τους αντίστοιχους δικούς μας, με καλές σχέσεις, ήταν δηλαδή φίλοι από τις γειτονιές. Και το όλο έργο άλλαξε άρτην με την ουσιαστική διάλυση του Ηρακλή από την θύρα 10, εφόσον ιδρύθηκε αυτός ο σύνδεσμος και απέκτησε πολλά κουσούρια με αποτέλεσμα να ρίξουν την ομάδα τους, τις γνωστές ιστορίες με το Ρέμο και μετά να τους στέει κακός ΠΑΟΚ. Τώρα, μια και το αναφέρει αυτό, εντάξει, θα προσπαθήσω κάποια στιγμή να μιλήσω με κάποιον, γιατί έχω κάποιου φίλου του Ηρακλή, να παρουσιάσουν για αυτή τη δική του εκδοχή πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Αλλά αυτό που εγώ είχα δει, το θυμάμαι και συμφωνώ μαζί σου, είναι ότι όντως ήταν πολύ πιο ήπια η σχέση των οπαδών του Ηρακλή με τον ΠΑΟΚ τη δεκαετία του 90 και όπως λέει μέχρι τα τέλη τη δεκαετία του 90. Σε σχέση με το τι είναι σήμερα. Σήμερα έχουν αλλάξει εντελώ τα πράγματα. Τώρα, μια και το λέει, θα πούμε και ένα τράπελο να γελάσουμε λίγο. Έχω έναν φίλο που είναι από την Πάρο. Είναι Ηρακλή, παράξενο πολύ και αυτό, έτσι σαν τη δική σου την περίπτωση. Λοιπόν, Εμείς έχουμε σύνδεσμο σε διάφορες πόλεις της Κρήτης, οκ. Ναι, γιατί ο ΠΑΟΚ έχει πολύ περισσότερο κόσμο, δεν το συζητάμε αυτό. Έτσι, για τον Ηρακλή είναι παράδοξο. Είναι κάμια σχέση. Η μαζικότητα των οπαδών τη μια και τη άλλη ομάδα. Αν και ο φίλο μου που είναι Ηρακλή διαφωνεί με αυτό, και όποτε με βλέπει, ξεκινάμε να αρχίσει να μου λέει για το πέναλτι του Μαλουνίδη το 1985 που το πήραν τελικά στι καθυστερήσει το 90, το 2-2, αν το θυμάσαι ένα παιχνίδι. Και μέχρι να τελειώσει την κουβέντα να μου πει για το πέναλτι που μα είχαν ισοφαρίσει τον Ολυμπιακό, δηλαδή ο Ηρακλή 2-2 στο πρωτάθλημα του 85-86, ήταν αν θυμάμαι καλά. Μέχρι να τελειώσει την κουβέντα και να αρχίσει να μου λέει για τον Ολυμπιακό, και αρχίσει και μου λέει για του Παουκτζίδε και για τον Πάουκ γενικά. Πράγμα που κάνω πλάκα εγώ, γιατί λέω, θα θυμάμαι παλιά, είχα τη δεκαετία του 90 φίλου στην Αθήνα, παιδιά που ήταν υποστήριζαν τον Ηρακλή. Αντίον, φίλε μου, θα σου πω ότι είχα παραβρεθεί σε μάτ εκτός έδρας του Ηρακλή όταν κατέβαινε στην Αθήνα και στη Φιλαδέλφια και στο Βίρονα, επειδή είχα φίλο που ήταν Ηρακλή. Πηγαίναμε μαζί και του έβλεπα δηλαδή, την εκδρομή του, α το πούμε τότε. Είχα εικόνα δηλαδή το τι έκαναν, τι ένιωθαν οι Ηρακλήδε για τι άλλε ομάδε. Τέλος πάντων, αυτά θα τα πούμε με τον φίλο μου, άμα τον καταφέρω και τον πίσω να κάνουμε μια συνέντευξη, να μου μιλήσει για τον Ηρακλή. Θέλω τώρα να πάμε λίγο στα δικά μα. Πριν πάμε για αυτό που σου έλεγα πριν, να κάνουμε πλεχτά αναμνήσεις για τα Πάοκ Ολυμπιακού. Θέλω να πω για τον μπάσκετ. Άρης Πάοκ, τα μεγάλα τα τρίπη δεκαετία του 80 του Αλεξάνδρου, δηλαδή παρακολουθήσει κανένα από κοντά. Βεβαίως, προλάβαμε αρκετά μάτς με το σύνολο Γκάλι Γιαννάκη Σούμπου Τσατινία, Φασούλας, Τζόουνς σε μάτς, μετά όταν πλέον
ήρθαν καλοί και γίνανε οι μαύροι και οι ξένοι περισσότεροι. Δηλαδή έπαιζε ο ΠΑΟΚ με τόσους... έπαιζε μάλλον ο Άρης με το Μισούνοφ και το Σούμποτ σαν Έλληνες και στον ΠΑΟΚ δεν κάνανε ελληνοποιήσεις. Αυτό άλλαξε όταν ήρθε ο Κρέλεβιτς, αλλά εν πάση περιπτώσει πήρε γενικά όλες τις ομάδες. Το Αλεξάνδριο μοιρασμένο στη μέση. Κάποια χρόνια ούτε καν δεν υπήρχε σκηνή, ήταν απλά κάποιοι καπελάκηδες ή κάποια μάτ να χωρίζουν τη μία εξέδρα από την άλλη. Οι μεν να φεύγουν, να μπαίνουν μάλλον από την πλευρά των πανεπιστημίων, οι άλλοι από την κάθετο προς τη θάλασσα, στο Αλεξάνδριο. Μιλάμε τώρα για παιχνίδια που τα απολάμβανε όλη η Ελλάδα όσον αφορά το αθλητικό θέαμα. Πολύ δύσκολο να βρεις εισιτήριο. Δηλαδή για το μάτσα αυτό, ας πούμε, γινόταν ο σκοτωμός για να βρεις εισιτήριο. Γιατί έπαιρνε κάθε ομάδα, 2.500, 3.000, εκεί ήταν. Ναι. Και παραπάνω. Και μιλάμε για παιχνίδια που δίναν πρωταθλήματα, που είχαν πρωταθλητή από τα μάτια τώρα. Βέβαια. Ήταν ωραίο. Η εύλογη ερώτηση είναι πώς γινόταν σε ένα τόσο μικρό γήπεδο, με πολύ κοντινές αποστάσεις, με οπαδούς οι οποίοι είχαν διαφορές, ήταν το μεγάλο ντέρμπι της πόλης, πώς γινόταν να και γινόταν όλα καλά και είχαμε μετακινήσεις οπαδών, τη χαρά να βλέπουν μεν τους δε μέσα στο γήπεδο να το βιώνουν αλλιώς και οι ίδιοι αθλητές, όταν έχουν ως φιλοξενούμενοι οπαδούς να τους υποστηρίζουν. Πώς θα θυμάσαι αυτό, πώς το βίωσες όλο αυτό τότε? Η αλήθεια είναι ότι υπήρχε και ένα μπασκετικό κοινό και στις δύο ομάδες. Δηλαδή, υπήρχαν οι μπασκετικοί που βλέπαν ας πούμε, μόνο μπάσκετ, υπήρχαν ας πούμε, οι συνδεσμίτες, οι οπαδοί που κάναν την εξέδρα και θεωρώ ότι αυτό ήταν και στους δύο. Και οι μπασκετικοί ήταν ας πούμε, έτσι πιο elite και δεν, δηλαδή, θυμάμαι σκηνικό ας πούμε, σε Άρης ΠΑΟΚ τώρα στο Παλέ, που αρχίζουν οι δικοί μας να καθιδρίζουν και από απέναντι ακούγεται βρίστε να δείξετε ποιοι είστε. Μάλιστα. Συγκέντρωνε ένα αστικό κοινό περισσότερο στην άνθρωπο. Το θυμάμαι και εγώ αυτό μέχρι τη δεκαετία του 80, που δεν είχε μαζικοποιηθεί ακόμα το μπάσκετ ως άθλημα. Όχι, και εγώ λέω και μέχρι και αρχές 90. Ναι. Ότι ήταν έτσι ας πούμε το πάλι. Ναι. Πάμε λίγο στα Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Βεβαίως. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγο πλεκτό. Θα σου λέω και θα μου λες πώς τα βιώσαμε, τα ντέρμπι αυτά, ο καθένας από την εξέδρα της ομάδας. Λοιπόν, πάμε πρώτα σε ένα παιχνίδι που εγώ δεν είχα έρθει, αλλά έχει πολύ μεγάλη ιστορία. Είμαι πολύ πιτσιρικάς ακόμη τότε για να κάνω αυτή τη μετακίνηση. Δεν ήταν και οι μετακινήσεις στη δεκαετία του 80, παιδιά, όπως έγιναν αργότερα τη δεκαετία του 90, που πηγαίναμε παντού όλοι και όπου θέλαμε και πήγε και συνοδεία από ΜΑΤ και όλα ήταν κανονισμένα κτλ. Στη δεκαετία του 80 οι μετακινήσεις γίνονταν από πολύ συγκεκριμένα και λίγα άτομα. Ακόμα κυρίως μιλάω για το δεύτερο μισό. Δεν ξέρω πάλι τώρα. Πριν το 85 ήταν και μεγαλύτερες οι μετακινήσεις, αλλά ήταν και πιο οικογενειακά τα πράγματα, ήταν πιο διαφορετικά. Εγώ αυτά που θυμάμαι είναι μετά από το 85-86, εκεί που ήταν πολύ δύσκολο το να γίνει μετακίνηση. Μετακίνηση σε πολεμικό κλίμα. Κάνουμε λοιπόν την μετακίνηση την ιστορική τη χρονιά 88-89, όταν έχει φύγει ο Κοσκοτάς από τον Ολυμπιακό, έχει αναλάβει ο Σαγιαρίλης, μια ομάδα ακριβοπληρωμένη, που το καλοκαίρι περιμέναμε ότι θα πρωταγωνιστούσε και στα ευρωπαϊκά δρόμενα. Τελικά διαλύεται στα μισά τη σεζόν με την ιστορία που έχει γίνει τότε με τον Κοσκοτά, αλλά διαλύεται διοικητικά. Αθλητικά, προφανώς έχει επηρεαστεί η ομάδα, αλλά συνεχίζει και διεκδικεί το πρωτάθλημα Ολυμπιακός μέσα σε δύσκολες συνθήκες. Το οποίο έχασε με τον Καραγιόζογλου, όπως είπαμε προηγουμένως. Λοιπόν, ένα από τα δύσκολα μάτια εκείνη τη σεζόν, που τελικά φάνηκε ότι είχε πολύ μεγάλη σημασία για το πρωτάθλημα, ήταν το μάτι στην Τούμπα. Εκείνα τα χρόνια Ολυμπιακός, εμείς είχαμε να νικήσουμε στην Τούμπα 25-26 χρόνια από εκεί είχαμε, θυμάμαι, έτσι. Στα 23 έσπασε παράδοση. Στα 23 έσπασε. Το 92 το θυμάμαι τότε, το 91-92 με το Βάιτσι. Με τον Γιώργη το Βάιτσι και με τον Ηλία το Σαββίδη, που είχαμε κάνει και μετακίνηση. Να έπαιξε αυτό. Αν... Ναι, θα το πούμε μετά. Πάμε στο πρώτο το παιχνίδι που δεν είχα έρθει εγώ, που μιλάμε τώρα για το ιστορικό παιχνίδι. Μας νικήσατε τότε 1-0 με γκολ του Καρασαβίδη. Είναι η πρώτη παρουσία μας, είμαστε 400 άτομα. Πώς έχουμε ανέβει τότε στην Τούμπα? Εκείνη τη χρονιά, γιατί να ξέρεις, ας πούμε ότι αρχές 80 πηγαίναν κάποιοι Ολυμπιακοί, αλλά μεμονωμένα. Κάποια φορά είχε ανέβει και Πούλμαν, το οποίο βέβαια
δεν μπόρεσε η διοίκηση να εξασφαλίσει εξέδρα στους Ολυμπιακούς. Αποτέλεσμα ήταν τα παιδιά αυτά ότι βγάλανε στο κέντρο της πόλης και είδαν το μάτι σε καφενεία. Γιατί δεν έδινε το OK η αστυνομία να τους δώσει, ας πούμε, κάποιο κομμάτι της εξέδρας. Έκαναν ό,τι θέλαν τότε, βέβαια, η αλήθεια είναι αυτή. Θυμάσαι ποια χρόνια μιλάμε τώρα αυτό? Είναι κάπου μετά το 81. Δηλαδή, μέχρι το 89 κάποια φορά μπήκε και πούλμαν. Τώρα, αυτό το ξέρουν οι παλιοί Ολυμπιακοί, δηλαδή για την γενιά Υποβρύχιου, Χάρου κτλ. Και πιο παλιά, αν είναι που λες μετά το 81, πρέπει να είναι πιο παλιά. Είναι κάπου εκεί, σου λέω, από το 81 μέχρι το 89, είναι κάποια χρονιά. Είναι Γκυράπας. Ότι πρώτοι ήρθαν οι αεξίδες το 85, μουλοχτά, με παρουσία ακόμα και του κύριου Καραλή που κάνει αγώνες τώρα πλέον στα κανάλια. Υπάρχει, λέει, φωτογραφία, οι οποίοι ήταν κρυμμένοι στο Πανόραμα. Το Πανόραμα είναι μια περιοχή έξω από την πόλη. Και μπήκαν στο γήπεδο στο 30. Τέλος πάντων, αυτοί ήταν οι πρώτοι που μπήκαν. Είναι αλήθεια ότι ήρθαν οι αεξίδες πρώτοι. Οι Ολυμπιακοί τότε είναι περίπου στα 300-350 άτομα. Τώρα μιλάμε για το 89, έτσι. Λέμε την πρώτη παρουσία, την καλή παρουσία που έρχονται στην Τούπα, έτσι, μετά από τη δεκαετία του 70. Οι Ολυμπιακοί μπαίνουν κάπου στο 25, στο 30, στην θύρα 8. Τώρα έχει αλλάξει λοιπόν η διεύθυνση, τέλος πάντων είναι εκείνο το μικρό κομμάτι. Ναι, το γνωστό που καθόμαστε πίσω από το τέρμα που πηγαίναμε φιλοξενούμενοι εκεί που μήτρινε η εξέδρα της Τούμπα. Δεν ήταν όλη η εξέδρα, ήταν ένα κομματάκι. Δηλαδή, αν δει κάποιο το βίντεο, θα καταλάβει ότι ήταν κάπως αλλιώς τα χωρίσματα τότε. Οι οποίοι βέβαια δεν κολλώνουν, μπαίνουν μέσα και αρχίζουν γαλλικά. Μάλιστα. Υπάρχει απάντηση από την άλλη πλευρά. Γίνονται επεισόδια κατά βάση Πετροπόλεμος για αρκετή ώρα. Μιλάμε τώρα για μέσα στο γήπεδο, έτσι, για να καταλάβουν οι οπαδοί, οι νεότεροι που μας ακούν όλα αυτά. Δίπλα από τους Ολυμπιακούς έρχονται δικοί μας και πετάνε πέτρες με βαριοπούλες και αυτά τα γνωστά που έγραφε ο Φίλαθλος τότε. Γιατί ήταν το Ευαγγέλιο του κάθε οπαδού να παίρνει Φίλαθλο και ειδικά για τις επιστολές της Κυριακής. Δεν ξέρω αν το έκανες κι εσύ. Εντάξει, τι θυμάμαι τη συνήθεια, δεν ήμουν τόσο να αγοράζω εφημερίδες, αλλά θυμάμαι τι γινόταν. Υπήρχε έτσι, ας πούμε, δεν υπήρχε ίντερνετ τότε και γράφανε επιστολές. Στη λήξη του αγώνα, η αστυνομία αποφασίζει για τους δικούς τους λόγους και βάζει μέσα τους οπαδούς, τους έβαλε στο ταρθάν. Κάθε μία να σε διακόψω. Να σε διακόψω μία-δύο και περίμενε. Γιατί θυμάμαι από αυτά που μου έχουν πει οι δικοί μου μεγαλύτεροι, δηλαδή ο οπαδοί του Ολυμπιακού που είχαν ανέβει. Θυμούνται ότι γίνεται μια επίθεση δικών σε αυτοπαδών, εκεί που είναι ο φραγμός των ΜΑΤ. Και σπάνε με την επίθεση, έσπασε ο φραγμός των ΜΑΤ, πέρασαν και έχουν φτάσει πλέον στο δικό μας φραγμό, που είναι τα ΜΑΤ που προστατεύουν εμάς. Έχουν φτάσει σε απόσταση αναπνοής. Και το θυμούνται δηλαδή πολύ δικοί μας αυτό. Πλέον δηλαδή ήταν. Δεν είναι αναφερθώ σε λεπτομέρειες, έγινε έτσι και ήταν πολύ έντονη ρήψη η πέτρα. Τι να πω τώρα. Τα γνωστά παλιά του παλιού ελληνικού γηπέδου. Και η αστυνομία σου είπα, στη λήξη του αγώνα βάζει στους οπαδούς του Ολυμπιακού στο ταρθάν, αδειάζει το γήπεδο και φεύγουν και αυτοί μετά από, ξέρω εγώ, 2-3 ώρες πότε φύγανε από το γήπεδο. Κάτσε να πάρω και εγώ την πάσα τώρα. Λοιπόν, όταν φύγανε οι δικοί μας, οι δικοί σας οπαδοί είχαν φροντίσει να έχουν διαλύσει όλα τα πούλμαν. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν ήταν τα πούλμαν σε κατάσταση να ταξιδέψουν στην Αθήνα. Και η αστυνομία τους πήρε τους δικούς μας οπαδούς και τους πήγε στο σταθμό του τρένου, χωρίς να έχουν. Δηλαδή, ουσιαστικά η ίδια η αστυνομία και το κράτος ναύλωσε κάποιους σειρμούς για να τους κατεβάσουν στο οπαδούς του Ολυμπιακού στην Αθήνα. Επειδή είχαν διαλυθεί τα πούλμαν που τους είχαν μεταφέρει. Και όταν κατεβαίναμε στην Αθήνα, έγινε δεύτερη επίθεση πολύ μεγάλη στο σταθμό της Λάρισσας, από παλούς της Λάρισσας. Είχε συνέχεια εκείνη η βραδιά, μου το έχουν πει παιδιά που ήταν μέσα. Τέλος πάντων, εκείνο το μάτι μας νικάται 1-0 με τον Καραμπίδη και χάνουμε το πρωτάθλημα. Επίσης, είναι ένα απλό γκολ, άμα το δει κανείς θα γελάει. Ο Ταλικριάδης ακόμα πέφτει. Αν θυμάμαι καλά, ο Ταλικριάδης ήταν. Ο Ταλικριάδης, ο Ηλίας ήταν τερματοφυλάκης των Ολυμπιακών. Ναι. Και αν θυμάμαι, είχατε τον Αλέφαντο προπονητή εσείς. Βέβαια, είναι με το γνωστό κόκκινο μπλουζάκι. Ναι. Νικόλα προπονητή. Έχουμε όμως άλλο ένα μάτ, 1-0, το οποίο γίνεται 2 χρόνια, 1 χρόνο αργότερα, που ήταν στο κύπελο. Πάλι επεισοδιακό πολύ στην Τούμπα. Ήταν ένα μάτ που δεν σταμάτησαν τα επεισόδια καθόλου και δεν είχαμε ανέβει όμως.
λες τώρα μάλλον για το μάτς με την Μπούκα, τον μάτς 4. Μπράβο. Είναι. Ήσουν σε αυτό. Ναι, βέβαια, αλλά είναι απορίας άξιων ποιος φωτεινός εγκέφαλος αποφάσισε να βάλει τα μάτς μέσα στην 4. Και χωρίς να έχουν γίνει επεισόδια, χωρίς να υπάρχουν αντίπαλοι οπαδοί, γιατί σε αυτό το μάτς δεν υπήρχαν οπαδοί του Ολυμπιακού να πεις ότι υπήρχε κίνδυνος. Απλά εντάξει, κόχλασε το γήπεδο και αποφάσισε κάποιος ξύπνος να τους βάλει μέσα. Με το που εμφανίζονται, αρματωμένοι σαν ρωμαϊκή λεγεώνα, δέχτηκαν κατά κύματα επιθέσεις και ευτυχώς δεν επέμειναν να περάσουν το κατόφλι κάτω από το ιστορικό πανό της 4. Κοίταξε. Βέβαια έξω ο χαμός ήταν απίστευτος. Δηλαδή θύμισε εποχές Λίτσα που μου έχουν περιγράψει παλαιότεροι το 82, που ήταν ένας διαιτητής ο οποίος είχε παίξει υπέρ του Παναθηναϊκού, τώρα 82 ήταν 83, είχε παίξει 100-0 και με τη λήξη του αγώνα κάηκαν και άβρες. Άβρες ήταν κάτι παλιά οχήματα της αστυνομίας. Ήταν δηλαδή πολύ έντονη η αγανάκτηση στο λαό μας για το τι είχε κάνει ο κύριος αυτός. Το θυμάμαι, οι παλιοί τα θυμούνται. Τις άβρες επίσης, θυμόμαστε τώρα για αυτό που λες, ότι ήταν συνήθεια, προφανώς για λόγους μέτρων τάξης, να τοποθετούνται για κάποια παιχνίδια μέχρι το 93-94, δημιουργίες των μάτς της σειράς των φανατικών. Και στο Καραϊσκάκι και στη Φιλαδέλφια, παντού έμπαιναν δημιουργίες των μάτς. Προφανώς φαντάζομαι για αυτό το λόγο πήγαν να τους βάλουν και σε εσάς. Και έγινε αυτό που έγινε τότε. Ήταν η πρώτη φορά που πήγαν να μπουν τόσο επιθετικά, πώς να το πω. Πάντα σε όλες τις θύρες υπήρχαν ας πούμε καπελάκιδες σε καμιά γωνία, αλλά δεν προκαλούσαν. Αυτό ήταν προκλητικό και οδήγησε στα γνωστά επεισόδια που είναι στις κάμερες. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ 4-0 1989. Μερικούς μήνες μετά το μάτσο του Καρασαβίδη, το Καραϊσκάκι. Είχε κατέβει. Ναι. Για πες πώς το βίωσες. Σε αυτό το μάτς ήταν πρόεδρος ο Βουλινός, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω να είναι επί Βουλινού και ο οποίος ή η Δεδέου. Δεν θυμάμαι τέλος πάντων ποιος ήταν πρόεδρος. Μπορεί να είναι ο Βουλινός, δεν θυμάμαι τώρα τον πρόεδρο. Να μην πλατιάζω, δεν παίρνει εισιτήρια από τον Ολυμπιακό, ενώ οι οπαδοί έχουν αποφασίσει να κατέβουν. Με το τρένο, έτσι. Και 2 λεωφορεία νομίζω. Δεν θυμάμαι τώρα αν τα 3 τα λεωφορεία ή πιο πολύ με το τρένο. Τέλος πάντων, να μην τα απολογώ, μια ομάδα, ας πούμε, είμαστε συνολικά 300, 400, άντε 350 είναι τα περισσότεροι οπαδοί μας. Γίνεται κρίση πάλι στην αστυνομική διεύθυνση Πειραιά από τον πρόεδρο του Πανελληνίου ότι θα κατέβουμε και δίνουν το OK, οπότε με το τρένο νωρίς στο Καραϊσκάκι, κανονικά εισιτήρια απ' έξω και στη θύρα 12. Εισιτήρια απ' έξω είναι στα εκδοτήρια, έτσι. Πήρα εισιτήρια από τα εκδοτήρια. Δεν μοιράζα στο σύνδεσμο εισιτήρια, γιατί δεν είχε πάρει ΠΑΕ. Και πήραμε εισιτήρια έξω από τη θύρα. Όπου έχετε φτάσει πολύ πριν την έναρξη του αγώνα, να υποθέσω. Ναι, είναι 1-2 ώρες σίγουρα πριν την έναρξη. Όταν υπάρχει κόσμος να φτάνετε εκεί, όταν σας βλέπουν. Υπάρχει κόσμος, αλλά δεν είναι, ας πούμε, κλείνει το γήπεδο ή μισή ώρα πριν την έναρξη. Ναι. Συναντάτε οικογένειες, μεγάλο κόσμο κτλ. Φαντάζομαι περιμένουν να πάρουν. Δεν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο επεισόδιο έξω από το γήπεδο σε εκείνη τη φάση. Εισιτήρια κανονικά, μπαίνεις μέσα. Τώρα το πώς βρέθηκε ανοιχτή η 7, αν την είχαν από πριν, δεν ξέρω ακριβώς. Τέλος πάντων, πριν αρχίσει ο αγώνας, γίνεται μεγάλη μπούκα. Στην αρχή πάνε να παροτρύνουν τους παίκτες του Ολυμπιακού για ζέσταμα. Ο ΠΑΟΚ δεν κατάφερε να κάνει ζέσταμα σε αυτό το μάτς. Δηλαδή, πρωτοφανές, δεν ξέρω αν κάνανε στην υπόγα που ήταν εκεί σε 14-15, αν είχε κανένα χώρο να κάνουν κανένα τζόκινγκ οι δικοί μας. Πάντως δεν βγήκαν για ζέσταμα. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού πάνε πρώτα στους παίκτες και μετά έρχονται κάτω από τη θύρα τα δικιά μας και αρχίζει ένας αντίστοιχος πετροπόλεμος, ο οποίος κρατάει, ξέρω εγώ, δεν μπορεί να πει ακριβώς χρόνο, σχετικά λίγο, αλλά αρκετή πέτρα. Επιστρέφονται κάποια, οι δικοί μας πέφτουν κάτω, γιατί ήταν
καλό το σημάδι, πώς θα το πω, και μια θεωρία και την άλλη. Να σου πω, Άδειο, και εκεί πριν ξεκινήσουμε αυτά, γιατί θα σου πω εγώ πώς τα είδα, γιατί ήμουν και εγώ σε αυτό το παιχνίδι. Έχετε δεχτεί πρώτα επίθεση και τα λοιπά από τις θύρες της Πλαϊνέας από τη 14 ή απλά έγινε η αντιπαράθεση με τους οπαδούς που είχαν μπει μέσα στο γρασίδι? Κάποιες αντιγκλήσεις ήταν. Τώρα, αν μπήκαν οι πρώτοι και είχε τίποτα οπαδούς του Ολυμπιακού και φύγανε γιατί είδαν ότι μπήκαν δικοί μας, δεν θεωρώ ότι ήταν τόσο τρομερό ώστε να προκληθούν. Ήταν προφανώς σε απάντηση, γιατί λέω ότι το πώς βρέθηκε η ίσως από την 7 ανοιχτή, δεν ξέρω αν τη σπάσανε εκεί την ώρα, ήταν επίτηδες. Αυτό δεν μπορεί να το ξέρει κανείς, από εμάς τουλάχιστον. Που έγινε η μπουκα, αυτό εννοώ. Ναι, ναι, ναι. Κοίταξε, θα σου πω εγώ πώς το είδα, γιατί ήμουν πιτσιρικάς ακόμα τότε, δεν είχα πάει αυτά, ήμουν με τον πατέρα μου στο παιχνίδι. Μπαίνουμε και όταν μπήκαμε στο γήπεδο, είδαμε το. Ξέρεις, φτάσαμε στο γήπεδο λίγα όπως πηγαίναμε το 20 λεπτό, μισή ώρα πριν να αρχίσουν τα παιχνίδια. Οι παλιές, τα παλιά τα ελληνικά γήπεδα που πήγαιναν οικογένειες και εκεί, οι μεγάλοι άνθρωποι που δεν ήταν στους φανατικούς, στους φανατικών. Λοιπόν, όταν μπήκα μέσα και έμεινα κι εγώ ενεός, είδα το γήπεδο γεμάτο με 2.000 άτομα μέσα στο Δαρτά. Δεν έβλεπα καλά την πολιορκία γιατί ήσαν στην ευθεία μου. Έβλεπα απλά του δικού μα που ήταν. Την 11, ας πούμε, ή Εγώ ήμουν στην 8, στην 9, κάπου εκεί. Έβλεπα το. Δηλαδή, αλλά ναι, κάπου ναι, κατάλαβα. Ήμουν στη δική σα πλευρά, δεν θυμάμαι ακριβώ τι εξέρα, αλλά ήμουν στη δική σα πλευρά. Δηλαδή, έβλεπα στην ευθεία. Έβλεπα του δικού μα απλά να πολιορκούν μια εξέρα. Δεν έβλεπα πάνω στην εξέρα τι γινόταν γιατί ήμασταν στην ίδια ευθεία. Καταλάβατε, ήμασταν μπροστά. Εντάξει, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά την ποινή και δεν χρειάζεται τώρα να διαρωτόμαστε γι' αυτό. Ήταν καθαρά απάντηση. Δεν είναι ότι προκαλέσατε κάποιον. Δεν προκάλεσατε, εντάξει. Προφανώς τώρα μπορεί να πάτε σε θύματα, αλλά δεν ήταν αυτό ο λόγο που προκλήθηκαν έτσι. Λέω, αν υπήρξαν αντικλήσεις με κάποιους που ήταν, ας πούμε, στην 11 ή στη 13, δεν νομίζω ότι ήταν κάτι περιπτωληκτικό από τη δική μας πλευρά. Δεν ξέρω τώρα. Όχι, βέβαια, δεν ήταν. Αν ήταν οι πρώτοι και ήταν μέσα κάποιοι οικογενειάρχες και φύγανε, αλλά δεν νομίζω, δεν είχε γίνει κάτι. Δηλαδή θα μπήκα κι εγώ σχετικά νωρίς, θα έβλεπα κάτι. Αυτό είναι. Καμιά σχέση. Μπήκατε στο ναό έτσι με τον τρόπο που βλέπαμε τότε τα πράγματα και υπήρχε το προηγούμενο από το μερικούς δίνες πριν. Είναι ξεκάθαρο για μένα ότι αυτή ήταν απάντηση για τα επεισόδια της Τούπας. Ακριβώς. Άλλο μάτς που είχε προηγηθεί και είχαμε πάλι πολλά επεισόδια, δεν ξέρω αν ήσουν εκεί, ήμουνα πάλι, πιτσιρικάς, ήταν που μας είχε νικήσει με το εκπληκτικό γκολ που είχε βάλει ο Στέφανος Μποrbókis στο ΆΚΑ. Πρώτο μάτς τουλάχιστον δεν ήταν με τον Ολυμπιακό, επίσημο. 1988, Οκτώβρη νομίζω. Σεπτέμβρη, νωρίς το μάτς είχε γίνει, 0-1. Σε αυτό το μάτς δεν ήμουνα. Όχι, σε αυτό το μάτς δεν ήμουνα. Ήταν που είχε κάποια συναυλία και ήταν ένα κομμάτι του ΆΚΑ άδειο. Νομίζω ότι οι Pink Floyd είχαν παίξει, αν θυμάμαι καλά. Αλλά. Κάτι τέτοιο, ναι. Όχι, σε αυτό το μάτς δεν ήμουνα, αλλά πρέπει να ήταν η δική μας κανένα χιλιάρικο. Δεν σας θυμάμαι, φίλε, γιατί ήσασταν ακριβώς πάνω, ήμουν στην εξέδρα από κάτω. Ήταν 42, δεν θυμάμαι. Εκεί ακριβώς ήσασταν στο ρολόι και ήμουν εγώ από κάτω, δεν σας έβλεπα σε αυτό το μάτι, αλλά θυμάμαι. Υπήρχε κερκίδα από το πάω. Να πούμε ακουστό για μας, γιατί σε εκείνο το μάτς, από ό,τι θυμάμαι, μετά κάνανε το επεισόδιο Ολυμπιακή, βάλαν φωτιές και ξέρω εγώ, είχε καθυστερήσει πάλι αναχώρηση. Αλλά πιο επεισοδιακά ήταν τη χρονιά του πρωταθλήματος. Είχε δει το 2-1, το 85, αν θυμάμαι καλά. Το 85, ναι. Αλλά αυτό, εντάξει, είναι άλλη. Δηλαδή, είχαν φτάσει δικοί μας και είχε έρθει ένα τρένο με Ολυμπιακούς και έγιναν επεισόδια έξω από το. Ολυμπιακό στάδιο μιλάμε τώρα. Ναι, έξω από το περισταγμένο, πώς να σου πω. Εκεί που ήταν ακόμα οι οπαδοί μας έξω. Έχουν γίνει δηλαδή επεισόδια και εκεί και με την ΑΕΚ και στο τελικό του 83 και με τον Ολυμπιακό είχαν γίνει. Με την ΑΕΚ λες το 2-0 στο τελικό. Ναι, ναι. Εκεί είχα ακούσει τον Ντουρσουνίδη, δηλαδή τον παίκτη σας που είχε μιλήσει, δεν ξέρω αν είχε ακούσει τη συνέντευξη, που είχε έρθει ως οπαδός, πιτσιρικάς, και έτυχε όπως τον έφερνε η μάνα του συγκεκριμένα στο γήπεδο και έπεσε πάνω στη συμπλοκή των οπαδών. Είχε μιλήσει αναλυτικά για αυτό το περιστατικό. Δεν το έχω δει, αυτό δεν το ξέρω. Ναι. Πάντως, από φίλους, ναι, έχω ακούσει ότι τότε ήμασταν εμείς περίπου 10.000 σαν κερκίδα
και οι αξίδες είχαν όλο το υπόλοιπο άκρα. Δηλαδή έβαζε το άκρα τότε 70, από το 75 πόσους έβαζε, είχε 60.000 αξίδες. Ο διαιτητής ήταν άλλη μια σφαγή που θύμισε για μπάζα, ας πούμε, άλλες εποχές. Επεισοδιακό πολύ επίσης, αυτό τώρα το έχω ακούσει από παλιούς και Ολυμπιακούς και Παναθηναϊκούς, ήταν ο τελικός από το 85 με τη Λάρισα. Το 4-1. Πολύ, πολύ άσχημα επεισόδια και ουσιαστικά τα. Η εμπλοκή Αθηναίων μαζί με Λαρισαίους κατά ΠΑΟΚ, αυτό ξέρω. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή ήταν όλοι οι οπαδοί της Αθήνας εναντίον αυτό. Ναι, ναι. Σε εκείνο το παιχνίδι. Με πολύ, πολύ ζωρικά επεισόδια. Αλλά εντάξει, δεν ήμασταν εκεί τότε, δεν τα είχαμε δει. Λοιπόν, άλλο μάτς. 91 στο Καραϊσκάκι. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ 3-2. Γι' αυτό επεισοδιακό. Ναι, στο Καραϊσκάκι το 3-2 λες. Αυτό που προηγήθηκε ο Ολυμπιακός 3-0 είναι. Όχι αυτό. Αυτό ήταν πιο ήπιο. Νομίζω λάθος ήταν. Το 92 πρέπει να ήταν. 91-92, αλλά το μάτι είχε γίνει 91. 3-2 σας είχαμε νικήσει Οκτώβριο, Νοέμβρη, ήταν το παιχνίδι. Κάπου εκεί που είχατε κατεβάσει. Ήμουν σε ρίλες αυτά τα μάτς τότε. Το ένα ήμασταν στη 12, προηγήθηκε ο Ολυμπιακός 3-0 και μειώσαμε 3-2. Δεν είχαν γίνει ιδιαίτερα επεισόδια, κάτι φωτοβολίδες, κάτι πέτρες. Όχι, ναι, το θυμάμαι, ήρεμο. Την άλλη χρονιά μας μεταφέρουν στην 15. Άμπρα. Ναι, στη 15 είχαν γίνει επεισόδια με τους αντίστοιχους οπαδούς που ήταν στη θύρα 13-14 και προσπαθούσαν να έρθουν προς εμάς. Αυτή ήταν η θύρα 7, γιατί ήμουν στη θύρα 7 σε εκείνο το παιχνίδι. Λέω όμως που ήταν χωροταξικά. Ναι. Ήταν ένας πυρήνας Ολυμπιακών, ο οποίος πετροβολούσε και συγκρούστηκε με τα μάτια. Είχε φύγει. Προς εμάς. Ναι. Η μισή θύρα 7 είχε πάει στη θύρα 14 σε εκείνο το παιχνίδι. Εμείς που ήμασταν πιτσιρικάδες δεν είχαμε ενημερωθεί και ήμασταν στη θύρα 7 για τη φωνή, για την εξέδρα. Οι αυτοί που ήταν για να κάνουν αυτές τις δουλειές είχαν πάει στη θύρα 13-14 και προσπάθησαν να σπάσουν το φραγμό, ο οποίος όμως μιλάμε για αστυνομία οργανωμένη, δεν ήταν δεκαετία του 80, δεν έσπαλε φραγμό με τίποτα. Είχατε φέρει αρκετό κόσμο, πολύ περισσότερο από άλλα μάτια σε εκείνο το παιχνίδι. Θα θυμάμαι, δηλαδή, είχατε πιο πολύ από το 4-0. Δεν ήταν και πάρα πολύ. Δηλαδή, αυτή η εκδρομή, ας πούμε, σαν παρουσία, δεν ξέρω, ας πούμε, αν είμαστε 1.000 άτομα στις 15. Εντάξει, είναι πολλοί κόσμος. Στο τελικό νομίζω ήμασταν περισσότεροι, παρόλο που ήταν οι πιθανότητες πολύ λίγες. Δεν ξέρω, στο τελικό θέλω να μου πεις τι έγινε, γιατί ήσασταν πολύ λίγοι σε σχέση με αυτούς που περιμέναμε. Μιλάμε για το τελικό τώρα. Να πάμε κατευθείαν εκεί να σου το 3-2. Ναι. Το θυμάμαι. Προηγήθηκε ο ΠΑΟΚ, έκανε 3-1 Ολυμπιακός, μείωσε στο τέλος ο ΠΑΟΚ 3-2. Για αρκετή ώρα γινόταν σύγκρουση των Ολυμπιακών με τα ΜΑΤ. Ξέρεις τι θέλω να μου πεις. Πάλι από το γήπεδο οι Ολυμπιακοί σπάρανε. Θέλω να μου πεις το εξής. Είσαι ο παδός του ΠΑΟΚ που έχεις έρθει να δεις αυτά τα παιχνίδια. Τότε συγκεκριμένα 1991 φθινόπωρο. Και βλέπεις ότι γίνεται απ' έξω αυτό. Δηλαδή, προσπαθούν να σπάσουν το φραγμό των αστυνομικών οι δικοί μας οπαδοί, οι αστυνομικοί απαντάνε, σας προστατεύουν αποτελεσματικά μέσα στο γήπεδο. Από εκεί και πέρα, εμείς που ήμασταν οπαδοί του Ολυμπιακού και δεν ξέραμε τι γίνεται, πώς το ζήσατε, δηλαδή, πόση ώρα μετά φύγατε, πώς σας μετέφερε η αστυνομία, πού σας πήγαινε, πώς εξασφάλιζε ότι την γυρίζατε στα σπίτια σας τώρα κτλ. Κοίταξε, είχαμε κατέβει με το τρένο και με το τρένο γυρίσαμε. Δηλαδή, περιμένατε στο γήπεδο πόση ώρα μετά. Δεν ήταν πάρα πολύ σαν το άλλο το μάτς το 4-0 που ήταν ώρες πολλές. Αυτό ήταν, ξέρω εγώ, περίμενες μια ώρα, δύο, δεν ήταν 2 ώρες. Ναι. Και σας βάζανε στον ηλεκτρικό. Ναι, βεβαίως, με τον ηλεκτρικό. Και το πρόβλημα ήταν για τους Αθηναίους που κατέβαιναν π.χ. στον Ταύρο ή που θα κατέβαιναν στην Ομόνια. Δηλαδή ήταν εκεί το ζήτημα. Εσύ που κατέβαινες. Αυτά πώς θα βγουν έξω, αν έχουν κατέρι, υπήρχαν τέτοια πράγματα. Τα γνωστά. Εσύ κατέβαινες Ομόνια, μετά πώς έφευγες για Κρήτη. Εγώ κατέβαινα Ομόνια και έφευγα με λεωφορείο. Μάλιστα. Γιατί έχω συγγενείς και στην Αθήνα. Δηλαδή. Ναι, εντάξει, από την Ομόνια ήταν και πιο εύκολο. Στο σπίτι που θα έμενα. Φαντάζομαι ότι την Ομόνια ήταν και πιο εύκολο, ήταν πιο μεγάλος ο χώρος, έτσι ήταν πιο εύκολο να γίνει. Ήταν συγκεκριμένη διαδρομή, δηλαδή κατέβαινε το λεωφορείο στο σύνδεσμο τρένο γήπεδο, τρένο πίσω, λεωφορείο. Έτσι. Για πάμε λίγο και στο 92 που ξεκινήσαμε να το λέμε. Είναι διπλός τελικός κυπέλλου εκείνη τη χρονιά. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Παίζουμε το πρώτο παιχνίδι στην Τούμπα. Έχει ισόπαλο 1-1. Όπου φέρνουμε και τον περισσότερο κόσμο που είχαμε φέρει μέχρι τότε. Έτσι, ο οπαδοί του Ολυμπιακού. Και μετά από. Πολλά δικά μας
στο γήπεδο. Τότε, Με τα μάτια. με τα μάτια ήταν πολύ sensational, είχε γίνει χαμό αυτό το θυμάμαι, είχε γίνει πραγματικά χαμό. Θέλω να μου πει έξω τι έγινε, γιατί υπάρχει μια φήμη στα οπαδικά ότι επειδή τότε είχατε ουσιαστικά χτυπήσει του αστυνομικού των ειδικών δυνάμεων μέσα στο γήπεδο. Υπάρχει μια φήμη ότι όταν βγήκατε έξω, σα περίμενε και έγινε μακελιό γι' αυτό. Όχι, δεν υπήρξε αυτό το πράγμα. Απλά τα άτομα που φαίνονταν στις κάμερες στα επεισόδια του τελικού κυπέλου δεν ήρθαν ούτε στο πρωτάθλημα ούτε στο επαναληπτικό του τελικού. Δεν ήταν ηλίθιοι. Μάλιστα. Δηλαδή δεν εμφανίστηκαν. Έχουν βέβαια κάποιους έχουν κυνηγηθεί από την ασφάλεια. Αυτό είναι άλλο κομμάτι. Μάλιστα. Αλλά ας πούμε εκεί στο Πούγιο το μεγάλο που δείχνει που είναι αρκετά άτομα, κάτι μαλλιάτες, κάτι ας πούμε μέταλλα, ξέρω εγώ, αυτοί δεν έρχονται στο μάτι που σπάει παράδοση και στο τελικό στο 2-0 στο Καραϊσκάκι. Κοίταξε, στο μάτι που σπάει παράδοση, αν θυμάμαι, κάνατε από εκεί, κάτι είχε γίνει τότε. Δεν είχατε έρθει, ήμασταν λίγοι κι εμείς, αλλά ήταν σχεδόν άδεια. Που λύγει 1-1 το μάτι στο κύπελο του πρώτου τελικού, υπάρχει μεγάλη παγωμάρα στον κόσμο. Με αποτέλεσμα στο μάτι πρωταθλήματος η Τούμπα έχει 10-15.000 κόσμο, δεν έχει παραπάνω. Δηλαδή έχει παγώσει ο κόσμος, σπάει η παράδοση και ακυρώνονται οι εκδρομές. Και τα γραφεία, ο Ζορπίδης και οι λοιποί που είχαν τα πούλμαν λένε όχι, δεν δίνουμε πούλμαν, θέλουν τα λεφτά, ξέρω εγώ τι λέγανε. Τι είχε συμβεί τότε, ρε φίλε, για πες μας λίγο. Γιατί περιμένανε πάλι, ας πούμε, ότι θα τα σπάσουν όλα οι παοξίες, θα τα κάνουν, δεν θα υπάρξει πούλμα να γυρίσει σωστό και... Αντιοχέ, πες μας λίγο για αυτό το μάτι, γιατί είναι δεύτερος τελικό, είναι το πρώτο παιχνίδι, έχει τελειώσει 1-1 και μετά από 15 μέρες παίζουμε στο Καραϊσκάκι. Διπλός τελικός. Εντάξει, είναι λίγες πιθανότητες να πάρετε να νικήσετε μέσα στο Καραϊσκάκι και να το σηκώσετε, αλλά είναι τελικό. Και εκείνα τα χρόνια ο Πάοκ δεν πήγαινε συχνά σε τελικούς. Σας περιμέναμε ότι θα είχατε όλοι τη 14, ότι θα κατεβάσετε κόσμο. Τελικά ήρθατε πάρα πολύ λίγοι. Ήρθατε πολύ λίγοι. Ότι θα είναι, δηλαδή, αν είχε κερδίσει ο Πάοκ με τα δύο μάτς, το πρώτο τελικό και το ντέρμπι του πρωταθλήματος, θα είχε περίπου 8 με 10.000 κόσμο τουλάχιστον. Δικαιούσασταν. Ήταν για τόσα, για 8.500. Δικαιούσασταν Ήταν κλεισμένα τα πούλμαν. Στο πρωτάθλημα δικαιούσασταν 6.800, νομίζω το περισσότερο το φιλοξενούμενο, και στο κύπελο ήταν και γύρω στα 8.000. Τα οποία τελικά δεν τα πήρατε, τσακωθήκατε με τον Βουλινό. Τι είχε συμβεί τότε, μπορώ να μου πείτε, γιατί θυμάμαι σε εμάς. Πάει η παράδοση την Κυριακή, δεν θυμάμαι τώρα, Κυριακή, Τετάρτη, το μάτς. Σας νικάμε στο πρωτάθλημα. Διάμεσα από τους δύο τελικούς πάει η παράδοση. Ναι. Ο κόσμος ξενερώνει, γίνεται αφορμή να ορίονται τα μέσα της Θεσσαλονίκης, ότι τα πήραν, τα κάνανε. Ακούστηκε το όνομα του προπονητή πολύ άσχημα. Είχε διαμορφωθεί τέτοιο κλίμα, εννοείς? Δεν είχε με τη διοίκηση κάποιο τσακωμό των οπαδών κτλ. Δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Οι οπαδοί, είπαμε, οι εκδρομές ακυρώνονται γιατί ζητάνε λεφτά και τα γραφεία και ότι ξενερώνει ο κόσμος. Γι' αυτό το λόγο ήταν μικρή παρουσία. Μας εκπλήξατε. Ότι πλέον στους οργανωμένους ακούγεται πολύ έντονα το τι έκανε ο προπονητής. Μας εκπλήξατε δυσάρεστα πάντως εκείνο το μάτι. Δηλαδή περιμέναμε τους παουτζίδες να έρθουν, παιδί μου, έτσι. Μας περίμεναν και τα μάτια. Είχαμε μια πολύ ωραία υποδοχή, μια φάλακα για να μπούμε στην 15 που ξαναμπήκαμε. Ήσουν στο μάτι στο τελικό? Βέβαια, ήμουν στο μάτι του τελικού. Πόσα άτομα πάνω κάτω υπολογίζεις? Δεν ήμασταν πολλοί, αλλά να πεις ότι ήμασταν 1.000, 1.200. Αυτό και εγώ θυμάμαι εκεί, κοντά στο 1.000 θυμάμαι εκεί. Ναι, αλλά πιο πολύ πιστεύω ότι από το πρωτάθλημα. Τώρα μπορεί να η αίσθηση να είναι διαφορετική, γιατί το ένα μάτι ήταν μέρα και το άλλο νύχτα. Πάντως δεν νομίζω να κάνω λάθος. Εκεί περίπου τα νούμερα. Όχι, ήταν μικρή παρουσία. Θυμάμαι, δηλαδή θεωρούσαμε όλοι ήταν πολύ μικρή παρουσία για τον κόσμο του ΠΑΟΚ που δεν μας είχε συνηθίσει. Έτσι, σας περιμέναμε. Ήταν αυτό το ξενέρωμα, ότι είναι η φιαλίδα για να αρχίσει ο πόλεμος και στο Βουλινό πλέον, ο οποίος κυνηγάει τον τότε πρόεδρο της 4,
τον αναγκάζει να φύγει στην Κύπρο για να διαφύγει τη σύλληψη, τον Ξηφία, έτσι λεγόταν. Μπράβο. Αφού θυμάμαι ρε φιλοτικά τι έγινε, αυτό θέλω να πω. Δηλαδή θυμάμαι ότι είχατε θέματα με διοίκηση τότε. Μπράβο. Αρχίζει πόλεμο, δηλαδή σε τρομερό σημείο προσπαθεί να στήσει αυτός δικό του σύνδεσμο, να αλώσει το κίνημα, τον ονομάζει κεντρικός, γιατί αν δει κάποιος μάτς, ας πούμε, δεκαετία του 93, ξέρω εγώ, θα δει πάνω κεντρικός. Ήταν οι υπάλληλοι του Βουλινού που τον είχαν στήσει. Κάνει μπουκα μέσα σε συνδέσμους διχόλου μας, με διαρρήξεις, κυνηγάει τα σούπα των Ξηφία, κυνήγησε και άλλα άτομα. Τέλος πάντων. Και να σου πω και το κερασάκι στην τούρτα, εκείνο το μάτς που σπάει η παράδοση, φροντίζουν και έχουν το Μάκη το Μανάβη στη αστυνομία στη διάρκεια του αγώνα. Δεν θέλω να πω κάτι περισσότερο, καταλαβαίνει κανείς ότι όταν τον κάνανε την κράτηση κάποιοι κάτι ξέραν. Μάλιστα. Πάμε και σε ένα άλλο παιχνίδι που έχει πάλι σχέση με σύγκρουση δική σας με τη διοίκηση. Ιστορικό μάτς. Μπάσκετ 1994 στο ΣΕΦ, Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Πρώτο γύρο έχουμε ανέβει στη Θεσσαλονίκη. Μας έχετε βάλει για πρώτη φορά στο Αλεξάνδριο, στο σημείο που μικραίνει η εξέδρα. Είμαστε ανάμεσα στις δύο μεγάλες σας εξέδρες και δεχόμαστε ό,τι μπορεί να φανταστείς. Μπορώ να σου πω και είσαι 100% τραυματίες. Έτσι. Και στο δεύτερο γύρο έχουμε παιχνίδι στο ΣΕΦ για τη λεγόμενη regular season εκείνη τη εποχή. Όπου μας είχατε νικήσει το πρώτο παιχνίδι 10 πόντους 11 και έπρεπε εμείς να πάρουμε μεγαλύτερη διαφορά. Γιατί πήγαμε και τελικό εκείνη τη χρονιά. Παίζαμε την πρώτη θέση του. Είχατε κατεβάσει 3.800 όσα εσείς είχατε πάρει, δεν θα είχατε εξαντλήσει από ό,τι θυμάμαι. Με πάρα πολλά έξοδα κτλ. Ήσουν σε αυτό το μάτι, πες μου λίγο γι' αυτό για να πάμε στους τελικούς μετά. Είχατε τον Οικονομίδη, αν θυμάμαι καλά, πρόεδρο τότε. Ναι, έχει παρέλθει νομίζω η εποχή VSG. Ναι. Έχουμε πάρει πρωτάθλημα το VSG και μετά έχουμε τον Οικονομίδη, ο οποίος είναι έτσι κάπως ένα πρόσωπο χαρακτηριστικό, αν το δει κανείς στη φωτογραφία του ανθρώπου. Τέλος πάντων, παίρνει πάντως τα εισιτήρια. Είμαστε περίπου στα 4.000 κόσμο, έτσι το υπολογίζω εγώ. Εγώ κατέβηκα με τον στη Θεσσαλονίκη. Κατεβαίνουμε τα πούλματα, αφήνουν εκεί κάπου στο Άκα, μπαίνουμε στον Λεξικό, βγαίνουμε στην Ομόνια. Η Ομόνια. Μιλάμε για πρωί τώρα, έτσι, όπου αρχίζει το πάρτι ουσιαστικά. Μιλάμε, έχουμε φτάσει, ξέρω εγώ τι ώρα, 10-11 το πρωί είμαστε στην Ομόνια. Όχι μόνο εμείς και άλλοι. Έχει γίνει κατάληψη γνωστή στην πλατεία και πριν το μάτς εμφανίζονται κάτω από το σύνδρομο του ΠΑΟΚ οι οπαδοί του Ολυμπιακού από την Αγίου Κωνσταντίνου. Και γίνονται καλά επεισόδια κάτω από το σύνδρομο του ΠΑΟΚ, όχι με τον όγκο το δικό μας, με κάποιους. Δηλαδή, που ήταν οι πιο πολλοί δικοί μας είναι στην Ομόνια. Είναι και κάτω από το σύνδρομο, ξέρω εγώ, 300 άτομα, ας πούμε ότι 300, έρχονται και άλλοι 200 Ολυμπιακοί και γίνεται ένα πατακιούτα για αρκετή ώρα. Μέχρι να έρθουν τα μάτια να το λήξουν. Με το γνωστό σύνθημα της εποχής, νηπτήρες, μπουλόνια, το πρωί στην Ομόνια και τα λοιπά που λέγαμε, έτσι να το θυμάσαι. Ναι. Και μετά σας κατεβάζουν με τα πόδια μετά από όλα αυτό, πώς ήρθατε. Αποφασίζουν οι δικοί μας, γιατί ξέραμε ότι υπήρχε μεγάλη οργάνωση από τους αντίστοιχους οπαδούς του Ολυμπιακού, να μην μπούμε στα τρένα, γιατί αν μπαίναμε στα τρένα θα ήταν μεγάλη. Ήσασταν εύκολο. Δηλαδή οι υποδοχές θα ήταν σε όλους τους σταθμούς με ό,τι μπορεί να πεταχτεί. Εγκάρδιες, ναι. Ναι. Και κατεβαίνουμε με τα πόδια. Στην πορεία, όπως εμφανίζονται κάποια μηχανάκια, αλλά δεν είναι και αυτοί ανόητοι, και φεύγουν. Φτάνουμε έξω από το ΣΕΦ. Εκεί παίζεται και ένα σκηνικό με Ολυμπιακούς και τώρα η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν τα βίντεο. Μπαίνουν τα μάτια στη μέση, κυνηγάνε κάποιους Ολυμπιακούς, βρέθηκαν στη θάλασσα. Δηλαδή υπάρχει και βίντεο σε αυτό, στο Sky που τα έδειχνε τότε, ποιο ήταν, πώς το λέγανε. Μέσα οι δύο κερκίδες είναι αρκετά κοντά και αρχίζει ο νηπτήρας. Δεν ξέρω αν είχαν αφήσει ο παιδί του Ολυμπιακού κανένα μπάνιο, κανένα βεσέ σε τα πλακάκια. Δεν ξέρω.
φεύγανε και κομμάτια υδραυλικά, όχι μόνο πλακάκια και νητήρες, φεύγανε και μεταλλικά. Δηλαδή, ό,τι βγάλαν, ό,τι ξυλώνανε, έφευγε. Σε εκείνο το παιχνίδι, θυμάμαι ότι είχαν προαναγγελθεί ουσιαστικά η δυσκολία η δικιά σας, είχε προαναγγελθεί από τον ίδιο το Φράγκη τον Κόκαλη, γιατί όταν είχαμε ανέβει εμείς στο πρώτο μάτι, ήμασταν 100% τραυματίες, μαρισμένα κεφάλια όλοι. Οπότε είχε γίνει, το είχαμε πει με το Στέλιο, αν θυμάστε την προηγούμενη εκπομπή, είχε ουσιαστικά και ο Σοκράτης αντιληφθεί τι θα συνέβαινε με τη δήλωση που είχε κάνει πριν το παιχνίδι. Και εκείνη την εποχή καταλαβαίναμε τι θα γινόταν. Ήταν πάντως Από όλα αυτά, ειδικά με σαν εξέδρα. φίλε, ως εξέδρα, εκεί σας βγάζω το καφέλα, το είχα πει και με το Στέλιο στην εκπομπή, μετά από αυτά που περάσατε, ότι είχαν τέτοια φωνή και τέτοια υποστήριξη στα μάτα, απίστευτα. Θέλω να μου πεις, έχουμε πει τόσα παιχνίδια τώρα, που ήσουν φιλοξενούμενο σε δύσκολες καταστάσεις. Κατάφερε να σε δύο και βγήκε όρθιο από όλα αυτά, χωρίς τραυματισμό, χωρίς τίποτα, από όλα τα παιχνίδια. Ναι. Είχες κανένα φυλακτό από τη μάνα σου πάνω, τίποτα. Έχω μια φωτογραφία στη 12 με. Δεν το είχα πάρει τι είχε γίνει εκείνη τη στιγμή. Υπάρχει φωτογραφία όπου έχει σκάσει καπνογόνο φωτοβολίδα δίπλα μου και δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Το είδα στη φωτογραφία. Από τη βροχή των αντικειμένων που έρχονταν. Ναι, φεύγανε. Δεν καταλάβαινες, αλλά δεν είναι. Τότε πάλι. Και επίσης αυτό που θέλω να πω το 1994 ήταν οι Ολυμπιακοί. Πρώτη φορά που κάνανε ρήψη με πιστόλι. Μας δείξαν 2-3 καλές. Φωτοβολίδες. Εντάξει, μέσα στο σεφ, εγώ εκεί πρώτο είδα αυτό το πράγμα. Τα στυλό δεν λες τώρα, τα στυλό. Τα στυλό, ναι. Εμείς με τα Αριανά δεν είχαμε τέτοια στο μπάσκετ. Όχι, βέβαια. Αυτό είδα, ναι, στο σεφ. Αφού είχε πει ο Σοκράτης τι θα συνέβαινε από πριν, τέλος πάντων. Ήταν και άλλο αυτό, ρε παιδί, αυτό είναι πιο φοβιστικό, πώς να σου πω, εντάξει. Βέβαια, εντάξει. Έχω δεχτεί φιλετέτια στο χέρι. Δεν το νιώθα καθόλου. Αλλά δεν το νιώθω ένα πολύ μικρό κάψιμο και επειδή είχε με μεγάλη ταχύτητα, εγώ το είχα δεχτεί που σε ένα από τα τελευταία παιχνίδια που ήμουν έτσι, έδωσα τον πάρον στο γήπεδο, ήταν στη Ριζούπολη, το ιστορικό, το 3-0, το Παναθηναϊκό. Το πρωτάθλημα, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, το 3-0. Που είχαμε χάσει. Το μάτσα αυτό, λοιπόν, εκεί η Παναθηναϊκή δεν είναι το γήπεδο τη Ριζούπολη, έτσι όπως ήταν μικρό, ήταν στην ίδια ευθεία με εμάς, ήταν στη γωνία τα εξωτεριά του. Η θύρα 7 ήμασταν δίπλα του πάντα. Εκεί, όπως δείχνει η κάμερα, δεξιά στο πέταλο, στο κόρνερ. Μπράβο, εκεί ήταν η Παναθηναϊκή και εκεί εμείς ήμασταν στο αριστερό κόρνερ. Δηλαδή η θύρα 7 ήταν δίπλα του. Ήσασταν κι εσείς σε κάποια μάτια. Είχατε κατέβει κι εσείς, αν θυμάμαι καλά. Το 4-3, το περιβόητο. Μπράβο. Λοιπόν, εκεί φίλε έριξε κάποιο Παναθηναϊκός πρωτοβουλία στην εξία. Δεν πρόλαβα να δει από θέλετε. Ένιωσα απλά να κάψουμε στο χέρι και μέχρι να γυρίσω να κοιτάξω το χέρι μου, είδα ένα παιδί από κάτω μου που κράταγε το κεφάλι. Δηλαδή είχε εξαστραγγιστεί από το δικό μου τον καρπό και είχε πάει σοβαρή στον πρόταφο ενός παιδιού κάτω. Ευτυχώς αυτού του τύπου η φωτοβολία δεν κάνει κακό, μόνο και το μπορεί να σου βγάλει το μάτι. Αυτό είναι το χειρότερο που μπορεί να σου κάνει. Από εκεί και πέρα κακό δεν κάνει. Δεν είχα δει εγώ σε γήπεδο στυλό μπάσκετ, αυτή είναι η αλήθεια. Το είδα στο σεφ. Όχι, ήταν τακτικό γκάρτετ εδώ, είχε αρχίσει από τις αρχές του 1990, ήταν ένα τακτικό γκάρτετ αυτή η πλάκια. Άλλο στο γήπεδο ποδοσφαίρου, που έχει μια απόσταση, λέμε τώρα για μπάσκετ. Εγώ στο μπάσκετ το είδα εκεί. Ναι. Αυτό θέλω να σου πω ότι με τα Αριανά, παρόλο που υπήρχαν και δικοί μας και οι αντίστοιχοι σουπεράδες από την άλλη πλευρά, δεν φεύγαν τέτοια. Αν δεν φεύγαν από άλλοι, ούτε πέτρες δεν φεύγανε μέσα. Τους Ολυμπιακούς φύγανε και όπως είπες, τους βάλανε επίτηδες στη μέση και έγινε ό,τι έγινε. Καλά, με εμάς φεύγανε ό,τι μπορεί να φανταστείς. Μέχρι παπούτσι άδειο, με παλιό παπούτσι, μέχρι μπουκάλι, σπασμένο μπουκάλι μπύρας, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Ό,τι μπορεί να φανταστείς. Τέλος πάντων, και ήθελα να ολοκλήσουμε. Την ίδια χρονιά παίζουμε τελικό στον μπάσκετ. Και έχετε τον Οικονομίδη πρόεδρο και στο τελευταίο μάτ, ενώ είναι 2-2 η σειρά των τελικών, παίζουμε τελευταίο παιχνίδι στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Ο Οικονομίδης αποφασίζει να μην πάρετε τα 4.000 εισιτήρια που δικαιούσατε. Και γίνεται, θυμάμαι, πόλεμος τότε, έτσι. Ναι. Είναι, ας πούμε, μετά αυτό που κάναμε την εκδρομή, αυτός είχε δηλώσει ότι την άλλη φορά θα έρθει με το στρατό ακόμα. Και κάνει υποκείμενη στις πολιτικές πιέσεις και στην αστυνομία που λέει δεν μπορώ να εγγυηθώ και δεν να κάνω. Και αποτέλεσμα δεν υπάρχει μαζική εκδρομή οπαδών του ΠΑΟΚ, αλλά υπήρξαν μια παρουσία γύρω στα
70 άτομα από Αθήνα, Κόρινθο και κάποιοι λίγοι από Θεσσαλονίκη. Πού το θυμάσαι, ρε φίλε, γι' αυτό? Ήταν όντως, σας είχαμε βάλει πάνω-πάνω. Που δεν σας... Πάνω και που γίνεται οι κερκίδες πολύ ελάχιστες που είναι από την πάνω πλευρά. Εκεί είχαμε πάρει και το πρωτάθλημα του 92 σε αυτό το σημείο, απλά ήμασταν περισσότεροι τότε. Ενώ στο τελικό αυτό που λες, βγήκαμε χωρίς κάλτσα στο τέλος, ήταν 70 άτομα, δεν ήταν παραπάνω. Ναι, τόσο ήταν, το θυμάμαι. Χωρίς επεισόδια και τα δύο μάτια αυτά που λες, από ό,τι θυμάμαι, έτσι. Ειδικά στο αυτό που ήταν το πρωτάθλημα, είχαμε και υποδοχή από επίσημους της ας πούμε ομάδας μπάσκετ του Ολυμπιακού. Ναι. Δεν θα πω ψέματα, γιατί είναι η γνωστή ιστορία ότι επέλεξε τελικό με Ολυμπιακό αντί Άρη. Ναι. Μιλάμε για τη χρονιά 91-92, να θυμίσουμε στα παιδιά που μας ακούν. Πριν αυτό, και σου λέω, φτάνουμε εκδρομή. Είμαστε από το Βαρύριο, παίρνουμε στο τρένο, φτάνουμε στο ΣΕΦ και απ' έξω ήρθε κάποιο από τη διοίκηση του Ολυμπιακού. Δηλαδή, και κοίταξε, ας πούμε, ότι όλα είναι OK. Πώς να σου πω, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Ναι. Τα άλλα χρόνια δεν υπήρχε κάτι τέτοιο, αλλά στο συγκεκριμένο μάτς που πήραμε πάρει το πρωτάθλημα και μετά μπήκαμε να πανηγυρίσουμε τους παίκτες, είχαμε υψηλές παρουσίες, την Πολίνα, δεν θα πω περισσότερα, όσοι ξέρουν. Η Αθηναϊκή αστυνομία ήταν πολύ καλύτερα οργανωμένη, πράγμα που σημαίνει ότι εξασφάλιζε για τους εκδρομείς από Θεσσαλονίκη ή από άλλη πόλη της Ελλάδος πιο άνετη, ας το πούμε, εντός εισαγωγικών, πιο ασφαλή παρουσία σε αθηναϊκά ντέρμπι. Και το παράπονο των Αθηναίων είναι ότι όταν ανεβαίναμε στη Θεσσαλονίκη, μας έβαζε η αστυνομία της Θεσσαλονίκης πάντα το ημίχρονο και μετά. Ενώ εσείς ερχόσασταν και βλέπατε τα μάτια από την αρχή. Θεωρούμε δηλαδή εδώ ότι ακριβώς επειδή η Θεσσαλονίκη δεν είναι η μαζική πόλη όπως είναι η Αθήνα, και είναι πιο εύκολο να γνωριστείς με τους αστυνομικούς κτλ., ότι υπήρχε μια εντός εισαγωγικών, ας πούμε, ανοχή, ότι υπήρχε μια αντίληψη των αστυνομικών της Θεσσαλονίκης ότι ερχόμαστε οι εκδρομείς. Μας έβλεπαν πάνω κάτω και αυτοί ως οπαδοί, αυτό που έτσι. Δηλαδή, ήταν πιο δύσκολη και πιο σκληρή η αντιμετώπιση των Αθηναίων που ανεβαίναμε στη Θεσσαλονίκη από την αστυνομία, σε σχέση με την κανονική αστυνόμευση που μπορούμε να πούμε εντός εισαγωγικών. Απολαμβάνατε εσείς ως εκδρομής όταν κατεβαίνατε. Εσείς θέλω να δείτε τη δική σου οπτική πάνω σε αυτό το κομμάτι. Κοίταξε, να ξεκινήσω ότι ας πούμε, ο ΠΑΟΚ ήταν ο μόνος που έκανε μαζικά εκδρομές στην Αθήνα. Δηλαδή, για να τρέξει κανείς, ας πούμε, μαζική εκδρομή οπαδών ή και μικρή παρουσία δεν είχαν οι άλλοι. Δηλαδή, οι κίτρινοι και οι μπλε της πόλης μας ήταν πιο σπάνιοι το να εμφανιστούν, πολύ σπάνιοι μάλλον το να εμφανιστούν σε αθηναϊκά γήπεδα. Να κάνω μια απάντηση τώρα, να σου πω, μια και μου τους ανέφερες, έτσι, αυτούς τους οπαδούς των άλλων ομάδων. Αριανούς, εγώ θυμάμαι, τη χρονιά 91-92 που είπαμε προηγουμένως στο μπάσκετ. Πρώτη φορά που είδα Αριανούς να κατεβαίνουν και μιλάμε για μικρό αριθμό. Δεν μιλάμε για τον αριθμό των οπαδών του ΠΑΟΚ. Καμία σχέση. Μιλάμε για 200-300 άτομα το πολύ να είχαν έρθει στο μπάσκετ. Ήταν η πρώτη χρονιά που χάσαν το πρωτάθλημα ουσιαστικά τότε, που είχαν έρθει στα play-off. Τα play-off τότε γίνονταν, να θυμηθούν έτσι παλιότερα, παίζανε οι πρώτοι 4 συνεχώς μεταξύ τους. Δεν ήταν νοκάουτ οι αγώνες. Οι πρώτοι 4 που ήμασταν τότε Άρης, Ολυμπιακός, ΠΑΟΚ και Άρης, παίζανε συνέχεια μεταξύ μας μάτς. Και μέτραγαν και οι νίκες της regular season. Σε ένα τέτοιο μάτι, μάλλον του Αριανού, πρώτη φορά εγώ του είχα δει, και στο ποδόσφαιρο του είδα σε ένα μάτι που αναβλήθηκε από την βροχή το 1994. Είχαν έρθει το 1995 και μιλάμε τώρα για 50 άτομα. 70, 100 μπορεί, για να μην του αδικώ. Αλλά μικρές μετακινήσεις. Δεν υπάρχουν μαζικές παρουσίες και είναι αλήθεια. Η Ηρακλήδης, για να λέμε και για τους Ηρακλήδης. Επίτρεψε μου να πω και για τους Ηρακλήδης, για να το κλείσω έτσι αυτό το κομμάτι. Τους οπαδούς του Ηρακλή, τους θυμάμαι πρώτη φορά εγώ οργανωμένα στο Καραϊσκάκι, σεζόν 92-93, πρώτη αγωνιστική, όπου νικήσαμε 1-0 σε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι και ο Ηρακλής με εξαιρετική ομάδα τότε. Πρέπει να ήταν 200 άτομα, ξέρω κάπου εκεί που τους θυμάμαι τους Ηρακλήδης, στις 12, στη σειρά 12. Και την επόμενη φορά που τους είδα πάλι οργανωμένα ήταν στο τελικό του κυπέλλου το 1994 στο ΣΕΦ, στο μπάσκετ. Όπου είχαν έρθει λιγότεροι από ό,τι είχαν έρθει εσείς στο πρωτάθλημα, με πολύ πιο ήπια παρουσία. Δηλαδή υπήρχε απλά μια λωρίδα των μάτων ανάμεσά μας χωρίς κενό. Δεν τους πειράξαμε, δεν είχαμε δηλαδή, με τους Ηρακλήδες τότε σοβαρά θέμα. Αν και στον ποδόσφαιρο είχαν περάσει λίγο άσχημα. Το μάτι του ποδοσφαίρου είχαν περάσει άσχημα, είναι η αλήθεια. Το μάτι του μπάσκετ δεν υπήρχε. Αυτές είναι πάντως οι πρώτες φορές που εγώ θυμάμαι οπαδούς από τη Θεσσαλονίκη πέρα από τους οπαδούς του ΠΑΟΚ στην Αθήνα. Θα θυμάμαι συνέχεια από τη δεκαετία του 80. Αυτό ήθελα να πω, ότι έχοντας ως ηγέτη κατά κύριο λόγο το Μανάβη, οι παρουσίες ήταν συνεχόμενες. Δηλαδή, είχε Σαββατοκύριακο να παίζει μπάσκετ, ξέρω εγώ, με το Πανιόνιο και
ποδόσφαιρο. Παρουσίες οπαδών του Ηρακλή και του Άρη που αναφέρθηκαν είχαν να κάνουν με τον Ολυμπιακό, βέβαια, να διευκρινίσω, έτσι, σε παιχνίδια του Ολυμπιακού, γιατί σε άλλα παιχνίδια είχαν κατέβει με άλλες ομάδες. Θυμάμαι και άλλες εμφανίσεις τους και άλλες εκδρομές τους. Απλά εγώ αναφέρθηκα τώρα σε ό,τι είχε να κάνει με τις καθόδους τους σε αγώνες εναντίον του Ολυμπιακού στο Πειραιά. Και βέβαια από εκεί ξεκίνησαν και τα ΜΑΤ και τα λοιπά. Πρώτα εμφανίστηκαν στην Αθήνα. Αλλά μην ξεχνάνε πολύ ότι σε παρουσίες οπαδών του ΠΑΟΚ, όπως στην Νίκαια, με τον Ιωνικό, στο μπάσκετ, δεκαετία 80, οι οπαδοί του ΠΑΟΚ πήγανε χωρίς αστυνομία, στο Εγάλεο. Είχε παίξει στο Εγάλεο ο ΠΑΟΚ με τον Εθνικό, πάλι χωρίς αστυνομία. Δηλαδή η αστυνομία είχε στα συγκεκριμένα μάτς πίσω και δεν περίμενε, δεν έδινε και σημασία και είχε μόνο καπελάκιδες. Δηλαδή, καταλαβαίνουν οι οπαδοί τι εννοώ. Δεν υπάρχει κανείς στην Ελλάδα που να αμφισβητεί ότι ο κόσμος του ΠΑΟΚ είχε παρουσία σε όλα τα γήπεδα του δεκαετία του 80. Αυτό είναι αδιαφυσβήτητο, δεν χρειάζεται να το συζητάμε. Απλά Το λέω για να πω ότι εξελισσόμενη τη δεκαετία του 90, η διαφορά ποια είναι, θεωρώ εγώ, ότι στην Θεσσαλονίκη είναι αρκετή, να μην πω όλοι, πάντως η συζητική πλειοψηφία, αν δεν είναι από τη Θεσσαλονίκη, είναι από τη Βόρεια Ελλάδα, οι αυτοί που υπηρετούν. Δηλαδή, ήταν εντόπιοι. Στην Αθήνα, στα ΜΑΤ, μπορεί να υπηρετούσαν και από οποιοδήποτε μέρος της Νότιας Ελλάδας. Δεν ήταν απαραίτητα μόνο Αθηναίοι. Ακριβώς αυτό ακριβώς λέμε. Και σίγουρα θεωρώ δηλαδή ότι ήταν πιο πιθανό να βρεις κάποιον παουτζή με αστυνομικό στη Θεσσαλονίκη παρά ας πούμε να βρεις κάποιον στην Αθήνα. Έτσι. Γιατί και εμείς στην Αθήνα δεν ήταν πάντα να μας προστατεύσουν, υπήρξαν και φορές που φύγανε. Δηλαδή τελείωνε το μάτς και δεν έγινε έξω, δεν υπήρχαν αστυνομικοί. Έχουμε φύγει και έτσι. Ναι, εντάξει, κοίταξε. Το ερώτημα ήταν ότι δεν είναι θέμα το όνομα, γιατί και ο Ολυμπιακός έδειξε φαντασίες του Ολυμπιακού, σε όλη η Ελλάδα Ολυμπιακή ήταν τώρα, η Νότια Ελλάδα. Έδειξε του Ολυμπιακού. Το θέμα είναι ότι η οργάνωση, ο τρόπος σχεδιασμού. Ήταν πάντα πίσω. Δηλαδή, Θεσσαλονίκη, ας πούμε, αν πούμε ότι κάποιοι λένε παιδί μου, Μάρκ λένε έτσι αλλιώς, και εγώ φτωχομάνα και ήταν πιο πίσω και παρατημένοι και γκρινιάζουν, έχει και μια δόση αλήθειας. Δεν ήταν το ίδιο οργανωμένοι και δεν είναι ακόμα. Δηλαδή, οι προοπτικές της θα ήταν, ας πούμε, να είναι το διαμάτι των Βαλκανίων. Και όχι βέβαια όπως είναι σήμερα. Τώρα μην βάζει σε πολιτικά θέματα, αλλά θα μιλήσουμε σε άλλη εκπομπή άμα θες, γιατί κλεφάνε. Εντάξει, όμως είναι αλήθεια αυτή. Έτσι. Το θέμα είναι ότι και εμείς τώρα με τη Θεσσαλονίκη γενικά έχουμε άσχημη εικόνα από τους αστυνομικούς. Τώρα δεν έχει και νόημα να δείξουμε, ενδεχομένως να χρειαστεί άλλη εκπομπή ξεχωριστή. Δεν το αμφισβητώ ότι ήταν. Ξέρεις γιατί τώρα σου λέω, δηλαδή όταν μας κρατάνε τα μάλγαρα και να μας λένε οι ίδιοι για αντεθνικά συνθήματα. Επίτες, να μας πείτε. Δεν το συζητάμε. Γιατί ακούγαμε κι εμείς, καλώς ήρθατε Βούλγαροι, το ακούγαμε. Εμείς ακούγαμε το αντίθετο. Έτσι. Υπήρχε, ας πούμε, η μονάδα του Δαρείου, περιβόητη, η οποία ήταν μια σκληρή, αλλά ήταν δίκαιη. Αυτό εγώ μπορώ να το πω σαν οπαδός. Άσχετα αν δεν το πάνε δεν το πηγαίναν τον Μαγαρίτη για τους χυψηλόγους κάποιοι πολιτικά αντίθετοι. Για πες, γι' αυτό ναι. Ναι, ο Δαρείος ήταν δίκαιος. Εγώ θα το πω, ας πούμε, υπήρχαν και άλλες θυμηρίες μάτς. Κάποιοι, ας πούμε, σε κοπανούσαν χωρίς λόγο. Αυτός δεν το έκανε. Έτσι. Τους θυμάσαι τα ονόματα, έτσι, των αξιωματικών. Εντάξει, αφού εβδομάδα παραβδομάδα μας παραβλέπανε. Τι να λέμε. Λοιπόν, εμείς ανεβαίναμε πριν και μας λέγανε το ακριβώς ανάποδο. Καλώς ήρθατε στη Βουλγαρία. Ακλειότητες από ανθρώπους που φορούσαν το εθνόσημο το ελληνικό τώρα για να μας πικάρουν. Δεν θέλανε, ας πούμε, κάποιοι δεν θέλανε να κατεβαίνουμε ή αντίστοιχα να ανεβαίνετε εσείς. Είναι σίγουρο ότι κάποιοι γαλονάδες δεν θα επικοινούσαν αυτά. Και το κακό ποιο ήταν. Αν κάποιος ήταν οπαδός ή δεν ήταν στα μάτς. Γιατί και πολλοί στα μάτς που έτυχε να μιλήσουμε κάποια στιγμή, γιατί σε βλέπει μία-δύο-τρεις κάποια στιγμή θα πεις και μια καλησπέρα, είπαν ότι εγώ δεν γουστάρω να πηγαίνω. Αλλά να κάνω, είναι το έξτρα που παίρνουν. Τα γήπεδα πληρώνονται έξτρα αστυνομικοί. Από τότε. Καλά, δεν είναι θέμα επιλογής να φοράς το εθνόσημο που θες και που δεν γουστάρει. Ενώ το να είναι, ας πούμε, συγκεκριμένο στο γήπεδο που γίνονται επεισόδια. Που περιμένει ότι μπορεί να γίνουν.
Κατάλαβες. Εντάξει, αλλά εφόσον υπηρετεί τι ειδικέ δυνάμει, αυτό είναι ο ρόλο. Εγώ δεν το κατάλαβα ποτέ. Τέλο πάντων, γιατί είναι ο πατέρα μου αστυνομικό. Έχω μεγαλώσει εγώ με αστυνομικού και γνωρίζω. Ποτέ δεν κατάλαβα αυτό το συνδικαλιστικό τρόπο σκέψη, εντό εισαγωγικών συνδικαλιστικό, έτσι που τον βάζουμε πάνω από το εθνικό συμφέρον για τη δημόσια τάξη. Ποτέ δεν το κατάλαβα. Ή γιατί πρέπει να πάρουν παραπάνω χρήματα για αυτό, γιατί είναι δουλειά. Μη φορά το εθνόσημο. Όταν φορά το εθνόσημο, αυτή που γουστάρει να πάει. Και στη Θεσσαλονίκη, επίση, το παράπονο που έχουν οι Εθνοί είναι αυτό που στο Απρίλιο. Την πέραμε σε μήχρονο, μπαίναμε από την αρχή του αγώνα. Μα βάζανε να πληρώναμε. Είναι λόγω χωροταξίας. Δηλαδή, δεν ήθελε προφανώς η αστυνομία μέχρι να. Μέχρι που γινόντουσαν οι εκδρομές, να βάλει κανονικά τους οπαδούς των αθηναϊκών ομάδων, γιατί σήμαινε ότι θα έπρεπε είτε να κλείσει το κέντρο, είτε να κλείσει την περιφερειακή και να δώσει μόνο πρόσβαση στους φιλοξενούμενους. Βέβαια, εντάξει, το ότι φτάναν τα πούλμαν έξω από την Τούμπα ήταν επιτυχία τους. Το θέμα μου είναι, αντίοχέ μου, ότι εντάξει, ας έβρισκε έναν τρόπο αστυνομία. Μας έβαζε από πιο πριν, μας έβαζε από το πρωί, για να μην φακάρουμε το κέντρο της Θεσσαλονίκης και να δούμε το μάτι. Δεν μπορεί να έχει πληρώσει και να έχει κάνει όλο αυτό το ταξίδι και να σε κρατάνε και στα Μάλγαρα και να ξέρουμε τι γινόταν στα Μάλγαρα όταν μας κατεβάζανε κάτω, έτσι. Βγάλτε τα όλα, βγάλτε αρτήλες, βγάλτε ζώνες, βγάλτε τόνα, βγάλτε τ' άλλο. Και να μπαίνει στο γήπεδο ξυπόλυτος με τα παπούτσια στο χέρι. Ναι, εμένα μου τα κάνανε αυτά και μέσα στο παλατάκι. Λόγω εμφάνισης βέβαια. Προφανώς δεν είναι του γούστου αρκετό. Και μιλάμε τώρα στο παλατάκι σε μάτσα αναφουσίας. Κατάλαβες, για να βγάλω παπούτσια. Δεν λέω τα έβγαλα και στη Φιλαδέλφια, ας πούμε, έχει τύχει να υπάρξει τέτοιος έλεγχος, αλλά στο παλατάκι χωρίς να υπάρξει τέτοιο να μου αναγκάζει να βγάλεις παπούτσια, δηλαδή εντάξει. Μάλιστα. Είναι σαν μου θύμιζε, ας πούμε, τώρα ξέρεις που κάνουμε κάνα ταξίδι έξω και σε άλλες χώρες απλά σε κοιτάνε και σε περνάνε και άλλοι σε κρατάνε λες και είσαι δεν ξέρω εγώ ποιος τρομοκράτης. Για πάμε τώρα, που καθώς πλησιάζουμε σιγά σιγά προς το τέλος, θέλω να μου πεις το εξής. Πώς θυμάσαι τις κουλτούρες, τα ρεύματα της θύρας των φανατικών και στη συνέχεια των οργανωμένων του ΠΑΟΚ ανά τις δεκαετίες, 80, 90 και στη συνέχεια. Στην δική μας την εξέδρα, στη θύρα 7, όπως είχαμε πει και με το Στέλιο, επικρατούσε το heavy metal, υπήρχαν βέβαια και σκηνές και punks και άνθρωποι που άκουγαν απλά ελληνική λαϊκή μουσική, αλλά πολύ έντονο το rock στοιχείο. Το βλέπεις στην εμφάνιση, στις συζητήσεις που κάναμε, τα ρούχα που φορούσαμε. Σε εσάς τι συνέβαινε? Και σε εμάς ήταν αντίστοιχα τα πράγματα. Δηλαδή η Θεσσαλονίκη, παρόλο που λέμε ας πούμε, και ότι γκρινιάζουν και είναι κάπως, ξέρω εγώ, είχε σε σχέση με τα ρεύματα της Ευρώπης, είχε καλά αυτιά και ακολουθούσε. Δηλαδή εμφανίστηκαν εδώ και πολύ νωρίς, ας πούμε, η πρώτη σκηνή της Θεσσαλονίκης ήταν ο Αντάτης, ο Γερμανός, ο Ταντέλη. Αυτά είναι ιστορικά ονόματα οπαδών γνωστών στο οπαδικό κίνημα του ΠΑΟΚ και λοιποί. Υπήρχαν βέβαια punk, new wave, αλλά το metal νομίζω ότι δεκαετία του 80, τουλάχιστον από το 85 και μετά, ήταν το κυρίαρχο ρεύμα στην νεολαία. Δεν υπήρχαν τότε ούτε τραπ, ούτε μαπ, ούτε τίποτα άλλο. Υπήρχαν βέβαια και πολλοί λαϊκοί. Άνθρωποι που ακούγαν λαϊκά έως φυλάδικα. Έχει παράδοση η Θεσσαλονίκη. Στην των οργανωμένων, έτσι, γιατί στην εξέδρα των επισήμων είχε και διανοούμενους, φιλόσοφους κτλ. Είχε το Ζουράρι, δηλαδή μιλάμε πολλά πράγματα. Ναι, μιλάμε για τους οργανωμένους. Τώρα, μιας και είπες για skins και punk και τέτοια μουσικά ρεύματα, πάλι θα με θυμίζει, με γυρνάς πίσω, για να φέρουμε στη μνήμη μια αντιστροφή ουσιαστικά της σημερινής πραγματικότητας. Από ό,τι θυμάμαι, οι περισσότεροι οπαδοί του OI, του punk, μάλλον του street punk, του OI και ευρύτερα skinheads της Θεσσαλονίκης, τους βλέπαμε στην εξέδρα του Ηρακλείου μέχρι τη δεκαετία του 80 και του 90. Θυμάμαι καλά ή κάνω λάθος? Εντάξει, υπήρχαν στην εξέδρα του Ηρακλείου, αλλά εντάξει, ο Ηρακλής ήταν. Θα μπορούσα να μιλήσω ήδη, ήταν λίγοι. Υπήρχαν βέβαια τα άτομα αυτά, βγάζαν το περιβόητο πανό, commando skins. Αν αναφέρεσαι αυτό, προφανώς αυτό θυμάσαι κι εσύ.
Ναι, Έτσι. προφανώς. Ναι. Και όχι μόνο αυτό. Του θυμάμαι δηλαδή και στο Καραϊσκάκι που είχαν έρθει το 91, το 92, δηλαδή λέμε το Σεμπέ. Δηλαδή, όπως τους έβλεπες όσο μπορούσαμε να δούμε από τις απέναντι εξέδρες, πάνω κάτω έβλεπες την αισθητική και την μουσική καταβολή του καθενός. Γιατί ήταν λίγοι, μιλάμε για λίγα άτομα τώρα. Μιλάς για 100-200 άτομα, πώς είναι που συζητούν. Ναι, επίσης τους Ηρακλήδες πώς έγινε και τους γνώρισα. Γιατί είχα εδώ φίλο που ήταν στην Αθήνα Ηρακλής και πήγαινα όταν κατέβαινε ο Ηρακλής στην Αθήνα και δεν έπαιζε Ολυμπιακός ή για κάποιο λόγο δεν είχα βρεθεί εγώ στο. Παίζαμε επαρχία, δεν είχαμε πάει, δεν είχαμε μετακίνηση, δεν είχαμε δρομή. Πήγαινα με το φίλο μου, αυτό ερχόταν, τον έφερα εγώ να δούμε τον Ολυμπιακό και όταν ερχόταν ο Ηρακλής, με παίρνει και πηγαίναμε και βλέπαμε τον Ηρακλή στα εκτός έδρας. Δηλαδή είχα δει ΑΕΚ Ηρακλής εκτός έδρας στη Φιλαδέλφια. Είχα δει Αθηναϊκός Ηρακλής στον Βύρωνα. Και τους είχα δει ήμουν με τους Ηρακλήδες. Δηλαδή είχαν κατέβει 30 άτομα, 20 κάπου εκεί ήταν στον Βύρωνα. Τους έβλεπα τους συνέβη. Πόσοι κίνηση, 2, 5, 10. Εντάξει τώρα, όταν μιλάμε και μιλάμε το 93, νομίζω ήταν αυτό το παιχνίδι. 93-94, κάπου εκεί ήταν πιο μετά. Εντάξει, ναι, πάντως έβλεπε, δεν έβλεπα. Αλλά δεν είχε ποτέ τη μαζικότητα που είχαμε εμείς. Δεν είδα, δεν είδα heavy μεταλλάδες. Δεν είδα heavy μεταλλάδες στον Ηρακλή. Έβλεπα περισσότερο τέτοιους. Εντάξει. Πάντα με την εικόνα που είχα εγώ, την αποσπασματική, έτσι. Εσύ προφανώς τους ήξερες καλύτερα. Έτσι, ναι, οκ. Τι σου λέω, ήταν αυτής της. Αλλά ήταν λίγοι. Έτσι, ας πούμε, η παρέα αυτή του κομμάτι του skins και τα σκήνια του Ηρακλή ήταν όλοι οι κοσμοί μου παοξίδες. Και οι παοξίδες ήταν πάντα πιο πολλοί. Προφανώς. Και δεν μιλάμε μόνο, εντάξει, μιλάμε και για το σου λέω και metal, πολύ metal. Και βέβαια εντάξει, και punks, αλλά εντάξει, αυτοί κάποιοι το παίζανε και υπεράνω, ότι δεν πάνε γήπεδο γιατί είναι όπιο του λαού και ξέρω εγώ ιστορίες. Ναι, να σου πω. Δεν ήταν όλοι punks οπαδοί, ενώ ας πούμε οι skins ήταν όλοι οπαδοί. Για αυτό. Κανέναν που να μην πηγαίνει γήπεδο, πώς να το πω. Ναι, πέφτουν λίγο. Είχαν ακόμα και σενάρι. Δηλαδή και θα αναφέρω και προσωπικά μια και ήξερα και το book, ότι αυτός ξεκίνησε να παίζει σε ένα skin group. Skin απολύτικο ή skin white power. Ναι, τώρα προφανώς και το δεύτερο. Πολύ σημαντική καταγραφή αυτή. Ναι, δηλαδή από τη μία ας πούμε στους συμπολίτες τα έχουν βρει με τη διοίκηση και τους αναγνωρίζει και έχουν σύνδεσμο και ανοίγει και την πειραρία κτλ. Και εσύ δεν μπορείς να ανοίξεις ένα σύνδεσμο που έχεις. Έχει διοκτησία, όπως είναι και ο Πανελλήνιος στην Αθήνα, έχει κτίριο δικό του, δεν μπορεί να βάλει ταμπέλα. Ναι, γιατί είναι ο νόμος πλέον. Δηλαδή δώσανε εκατομμύρια, χιλιάδες ευρώ είναι μπόμες στις δραχμές, έτσι αγοράσανε το οίκημα, αλλά δεν τους επιτρέπεται να λειτουργήσει. Ναι, αφού είναι ο νόμος πλέον έτσι. Ναι, αυτό λέω. Είναι κάτι πολύ άσχημο. Τώρα όσον αφορά τις απώλειες και τα λάθη. Άστα, θα τα πάμε τελευταία ερώτηση. Θα πάμε στο τέλος. Κάτι εδώ, θα το πούμε πιο μετά και θα πω και εγώ τα συλληπιτήριά μου στις οικογένειες των 8 οπαδών, γιατί δεν ήταν μόνο οι 7 στη Ρουμανία, ήταν και άλλος ένας στη Μέρσα, ο οποίος άκουσε το γεγονός ότι ήταν συγγενής του και έπαθε καρδιακό. Ήταν 8 οι απώλειες, δηλαδή και τη μέρα. Πάμε σιγά σιγά προς το τέλος και θέλω να μου πεις το εξής. Ανέβαινα, όταν ήμουν στην προηγούμενη δουλειά, όπως θυμάσαι, ανέβαινα στη Θεσσαλονίκη τακτικά. Προκειμένου να κάνω έλεγχο στο κατάστημα που είχαν, τα καταστήματα μάλλον τη εταιρεία του εργαζόμενου που υπήρχαν στη συμπρωτεύουσα. Τώρα έχω αλλάξει εργασιακό χώρο, έχουν κοπεί τα πολλά ταξίδια στη Θεσσαλονίκη, αλλά γενικά τα τελευταία χρόνια είχα καλή εικόνα. Γιατί ανέβαινα για τη δουλειά, ανέβαινα τουλάχιστον 2 φορές το μήνα στη Θεσσαλονίκη. Τι έβλεπα λοιπόν όταν ανέβαινα. Μιλούσα με κόσμο, με ταξιδιώτες, με παιδιά στα εστιατόρια, γευμάτιζα κτλ. Και βλέπω, από ό,τι μου έλεγαν τουλάχιστον, αποκόμιζα την εικόνα ότι από την έλευση του Σαββίδη και μετά έχει δυναμώσει πάρα πολύ ο κόσμος του ΠΑΟΚ, έχει αυξηθεί ακόμα περισσότερη ομαδικότητα. Έχουν μειωθεί οι νεότεροι οπαδοί των συμπολιτών σας, του Άρη και του Ηρακλή. Δεν κυκλοφορούσαν στην πόλη. Να καταλάβεις, έπαιρνε τα πρωταθλήματα σε Ρίο. Άρης τώρα είπε 7-8 πρωταθλήματα σε Ρίο. Δεν πανηγύρισαν ποτέ στο Λευκό Πύργο. Όποιος Αριανός μου φέρει φωτογραφία να πανηγυρίζει στο Λευκό Πύργο πρωτάθλημα, εγώ θα μπορώ να κολυμπήσω στο Θερμαϊκό. Δεν τολμούσαν. Πηγαίνανε στη γειτονιά τους και πανηγυρίζανε. Φίλε, καταγράφεται αυτό, ετοιμάσου για βουτιά τώρα, έτσι. Ας φέρουν αποδεικτικά φωτογραφίες
ότι πανηγύριζαν πρωταθλήματα μπάσκετ στο Λευκό Πύργο. Ας βρουν ένα βίντεο, δεν υπάρχει. Βγήκαν και πανηγύρισαν όταν πήραν μετά από εμάς το ευρωπαϊκό στο μπάσκετ. Και πάλι με επεισόδια. Η αλήθεια είναι ότι αυτοί προσπαθούν, κρατάνε ένα μικρό πυρήνα οπαδών. Ο Ηρακλής με τις διαδοχικές πτώσεις είναι σχεδόν ανύπαρκτος. Υπάρχουν μόνο η θύρα 10, οι οποίοι είναι ένα περίεργο αμάλγαμα, μάζοξη, δεν ξέρω τι, διάφορων περίεργων που δήθεν είναι οπαδοί και στην ουσία εγώ θεωρώ ότι κάνουν άλλες δουλειές και όχι μόνο εγώ, αλλά αυτό είναι δικό τους πρόβλημα. Εννοείς πολιτική δράση. Ναι, με πολιτική δράση ας πούμε, αλλά κατ' ουσίαν είναι σούπερ μάρκετ για κάτι άλλο. Καλά, εντάξει, αυτά δεν μας αφορούν. Ναι, δεν το συζητάμε, το ξέρουμε. Αν ψάξει κανείς πόσες και τι είναι. Στον Άρη αντίστοιχα κρατάνε τη βάση τους, αλλά είναι σαφώς πιο λίγοι. Δηλαδή προσπαθούν, υπάρχουν εκεί γύρω στο Χαριλάου, στο Βότσι, ναι, υπάρχουν Αριανοί, στην Καλαμαριά υπάρχουν κάποιοι Αριανοί, αρκετοί ας πούμε, έτσι για να μην τους πω στο άλλο, αλλά ας πούμε δυτικά έχουν ένα σύνδεσμο που λέγεται Εύωσμος, ο οποίος για χρόνια ήταν μια φυλακή, ένα κλουβί, άμα δεις φωτογραφίες θα καταλάβεις, απ' έξω ήταν Αλκατράς. Και μαζεύονται όλοι ας πούμε από την πόλη και όταν πάνε να τον ανοίξουν να πάνε με μηχανάκια να ανοίξουν το σύνδεσμο στον Εύωσμο. Δεν είναι οπαδική παρουσία αυτή. Έτσι. Μιλάμε για δυτικά Θεσσαλονίκης που ζει ένας μεγάλος αριθμός. Αυτό όμως έχει μια διαφοροποίηση εμφανή τα τελευταία χρόνια ή συνέβαινε ανέκαθεν? Όχι. Είναι από εξ αρχής. Δηλαδή η παρουσία τους εκεί σε δυτικά Θεσσαλονίκης ήταν πάντα μικρή. Απλά υπήρξε αυτό το πράγμα. Ένας σύνδεσμος που ήταν ας πούμε η κορονίδα τους. Ξέρω να έχουμε σύνδεσμο και εκεί. Όχι, δεν εννοώ τώρα για τα δυτικά, λέω γενικά ότι όντως μειώνονται όσο περνάνε τα χρόνια ή πάντα υπήρχε αυτό ο συσχετισμός? Είναι γεγονός ότι μειώνονται. Δηλαδή πλέον δεν υπάρχει κάλης να βγάζει νέους οπαδούς. Για αυτούς. Γιατί για αυτούς τους κάτσε το μπάσκετ για μένα. Τώρα τα είπες όλα. Με αυτό τα είπες όλα. Κατάλαβα, δεν χρειάζεται να μου πεις τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε πρώτη τελευταία ερώτηση. Αν θες αυτό το. Μπορεί να απαντήσεις πιο συνοπτικά, αν νομίζεις ότι δεν πρέπει. Λοιπόν, έχω την εντύπωση ότι παλαιότερα οι φανατικοί του ΠΑΟΚ είχατε ανάμεσά σας περισσότερους οπαδούς, ας το πούμε, προοδευτικών, αριστερών και ελευθεριακών ιδεολογικών καταβολών. Αλλά από το 2014-2015, κάπου εκεί και μετά, νομίζω ότι από ό,τι βλέπω έχουν αλλάξει οι συσχετισμοί. Ότι βλέπω δηλαδή, αν κάνω λάθος με διορθώνεις, ότι έχουν αυξηθεί παιδιά που έχουν εθνοκεντρικές ανησυχίες, παρόμοιες με τις δικές μου ή τις δικές σου. Ισχύει αυτό? Παραδοσιακά, οι σύνδεσμοι δεν είχαν πολιτική έκφραση, έτσι. Μιλάμε για την εποχή του Μανάβη και των άλλων συνδέσμων, της Καλυθέας, πολύ ιστορικός σύνδεσμος, δεν είχαν πολιτικό περίγραμμα. Αυτό κάπου άρχισε να αλλάζει με την ας πούμε εισδοχή στη 4 αριστερίστικων τάσεων, έτσι, να το πω έτσι κομψά. Για ποια εποχή μιλάμε τώρα? Αυτό έγινε μετά την εποχή του Μανάβη, δηλαδή και ας πούμε η 4 θεωρήθηκε ο αριστερός σύνδεσμος από, ξέρω εγώ, να πούμε από το 2000 και μετά, 2005, εκεί που άρχισε να παρουσιάζει έτσι ένα προφίλ πιο, ας πούμε, όπως το είπες. Βέβαια, σε άλλους συνδέσμους τα πράγματα ήταν πάντα διαφορετικά. Δηλαδή, όπως σου ανέφερα τους παλιούς κίνηση, ήταν γνωστό, ας πούμε, σε διάφορους συνδέσμους δικούς μας ότι ήταν πάντα στην άλλη πλευρά. Και τώρα έτσι είναι. Δηλαδή υπάρχει, ας πούμε, και ένα κομμάτι που είναι από τη μία πλευρά, αλλά είναι ας πούμε, οι αντίπαλοι μας είναι πλέον η μειοψηφία. Τώρα, είναι αυτό. Τώρα να σου κάνω έτσι λίγο, μπορεί να. Από περιέργεια το λέω και το λέω καλοπροαίρετα. Ανεβαίναμε απάνω και για να μας ενοχλήσετε, για να μας εκνευρίσετε κτλ. Θυμάμαι, το θυμόμαστε όλοι,
ξέρεις ότι εδώ λέμε αλήθειες σε αυτό το podcast, να απλώνονται βουλγαρικές σημαίες απάνω σε κάποιες εξέδρες των οπαδών. Το διάλυση της Ιουγκοσλαβίας 91-92 άλλαξε το έργο και άρχισαν να εμφανίζονται και πολλές γρανολογίες. Δηλαδή, αν δεις το 94 στο ΣΕΦ είναι με ελληνική σημαία. Καλά, ναι, προφανώς. Μεγάλη, όχι απλά. Βέβαια το ότι μπαίναν και οι άλλες, εντάξει, μπαίναν. Οι άλλες μπαίναν από παιδιά τώρα που είχαν πολιτικό τέτοιο ή απλά ήθελαν έτσι να μας ενοχλήσουν εμάς. Κοίταξε, να δεις, τουλάχιστον τότε ήταν από, ας πούμε, απολύτικους. Χαβαλέδες. Χαβαλέδες, δεν ξέρω. Ναι, στο χαβαλέ. Τώρα κάποιοι, ας πούμε, αν δεις, θα βάλουν και το δεσπότο στο παίχτη, και κάποιοι άλλοι κολλημένοι είναι, ας πούμε, που θα την βάλουν για πολιτικούς λόγους που λες και εσύ, που φαντάζονται ότι έτσι πολεμάνε το έθνος, ξέρω εγώ, ας το πούμε έτσι. Αλλά έχουν υπάρξει πολλά γεγονότα, δηλαδή, τα οποία δεν το έχουν δει και αλλιώς το έργο, την άλλη πλευρά. Με αυτό, να παίρνουν τουλάχιστον να καταλαβαίνουν λίγο τι συμβαίνει, γιατί δεν παίζουμε με τέτοια θέματα. Με τέτοια θέματα δεν χρειάζεται, δεν παίζουμε και δεν κάνουμε πλάκα οι παιδί. Δηλαδή, γιατί ας πούμε συγκεκριμένα σε εμάς υπήρξαν μεγάλες παρουσίες συνδέσμων και σε συλλαλητήρια και σε πορείες και για το Μακεδονικό στη διάρκεια των ετών. Και βέβαια, γιατί ξέρω, φαντάζομαι ότι θα μπουν. Και διαμαρτυρίες για αυτές που γίνανε στις πρέσβες όταν υπέγραφε πόσο λένε Τσίπρα όταν το έκανε. Ναι, τα καλά παιδιά του πολιτικού μας στερεώματος. Τέλος πάντων, για να διευκρινίσω για τη δική μου θέση, γιατί φαντάζομαι όταν φίλοι που θα την ακούσουν εκπομπή μπορεί να σχολιάσουν από κάτω για να ρωτήσουν για τα δικά μας αντιεθνικά συνθήματα. Προφανώς παιδιά και με εναντίον, δεν το συζητάμε αυτό. Δεν χρειάζεται να το πω, είναι αυτονόητο. Πάνω απ' όλα το έθνος, πάνω απ' όλα η πατρίδα. Και οι ομάδες είναι για να ευχαριστιόμαστε το ποδοσφαιρικό θέμα, να κάνουμε την πλάκα μας, να συζητάμε μεταξύ μας. Αυτό είναι. Αυτό είναι ομάδες. Πάνω απ' όλα είναι η πατρίδα. Δεν υπάρχει θέμα να το συζητάμε αυτό. Και το λέμε και οι δυο μας τώρα. Που έχουμε φάει τα χρόνια τη ζωή μας. Πολύ χρόνο τη ζωή μας στις εξέδρες. Όταν ακόμα ήταν τσιμεντένιες οι εξέδρες. Δεν είχαν καθίσμα. Δεν το συζητάμε. Αυτό είναι εκ των ουκάνευ. Απλά ξαναλέμε και για να το καταλάβουν και οι ηλίθιοι ότι δεν υπάρχει κάτι να διαπραγματευτεί κανείς. Σε ποιο θέμα λες τώρα? Στο συγκεκριμένο, στο μακεδονικό. Καλά, εντάξει, ναι, καλά. Προφανώς ότι δεν υπάρχει. Το αν μπαίνανε κάποτε, ας πούμε, και μπορεί να μπαίνουν και εδώ σούπερ για το δασπότη σημαίες, δεν είναι το ίδιο με την πορεία που έκαναν οι αυτόματοι με σημαίες του Σκοπίων. Εμείς σημαίες του Σκοπίων δεν αναβάσαμε. Να ξέρουμε δηλαδή και τι λέμε. Ναι, μην μπούμε σε αυτό, είναι άλλο θέμα, ας το συζητήσουμε αν θέλω. Κάτι που έγινε στην πόλη, δηλαδή κάνανε μια πορεία 2.000 άτομα και βρεθήκαν 50 ηλίθιοι να πάνε με σκοπιανές σημαίες. Δηλαδή αυτοί τι νόμιζαν, ότι έτσι θα σώζανε το Μηρακλή ή θα... τι να πω, εντάξει. Ναι, επειδή... Δηλαδή το επίπεδο αντίληψης και... Αντίοχη, επειδή δεν έχουμε παιδί του Ηρακλή τώρα, ας το μην το επεξεργαστούμε σε αυτό. Συγκεκριμένα, δεν μιλάω για όλους τους οπαδούς, λέγω τους συγκεκριμένους το κάνουν. Ναι. Αν καταφέρω και ψήσω το φίλο μου να μιλήσουμε για αυτά τα θέματα, θα τον ρωτήσω και θα μου πει τη γνώμη του όσο παντός του Ηρακλή. Πάμε τελώς. Πάμε σιγά σιγά να κλείσουμε. Ναι, κάνα πρόβλημα. Λοιπόν, πώς βλέπεις να μου πεις τα πράγματα σήμερα, τα έχω συζητήσει και στην προηγούμενη εκπομπή με το Στέλιο, είναι κάτι που μας απασχολεί. Δηλαδή, ο μετασχηματισμός των φανατικών, η αλλαγή της κουλτούρας στην εξέδρα, η διαφοροποίηση σε σχέση με τα παλιά χρόνια που λέμε, η οποία δεν είναι απλά μια αναπόλυση και κάτι που μπορεί να μας κάνει να ρομαντζάρουμε με την εφηβεία μας, είναι ιστορική πραγματικότητα, παιδιά. Λοιπόν, πώς θα βλέπεις τα πράγματα? Εγώ, όπως το είχα πει με το Στέλιο, είμαι απεσιόδοξος. Δεν μου αρέσει καθόλου το θέαμα της σημερινής εξέδρας, με την ευκολία με την οποία μπορεί να αποβαλούν απάνω τους επιχειρικάδες τα λεγόμενα gadgets, με την μικρή αξία που δίνουν στην ανθρώπινη ζωή, με το πόσο εύκολα μπορούν να έχουν τραυματισμούς και απώλειες ανθρώπινων ζωών για το τίποτα, για την πλάκα. Επίσης με το πολυεθνικό θέαμα της εξέδρας, και αυτό είναι προσωπική μου θέση. Παιδιά, μπορεί να διαφωνούν κάποιοι, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Δεν νιώθω άνετα, δεν γουστάρω αυτό που έτσι. Με τύπους οι οποίοι δεν έχουν ζήσει την ιστορία της ομάδας και δεν έχουν και διάθεση να μάθουν την ιστορία της Ελλάδας και την ιστορία της ελληνικής κουλτούρας και της οπαδικής κουλτούρας, να εμφανίζονται ξαφνικά και για να κάνουν τη μαγιά τους
να γίνονται τώρα για να χρησιμοποιούν εργαλεία που για μένα αποτυπώνουν ατίμια, όχι ανδρισμό, για να κάνουν το εφέ τους και να κινδυνεύουν ανθρώπινες ζωές και από τέτοιους τύπους και από ελληνόπουλα της εποχής, τα οποία δεν τα βλέπουμε καθόλου καλό μάτι σε όλα αυτά που κάνουν. Δεν ξέρω, εμένα δεν μου αρέσει όλη η συνθήκη. Ο τρόπος δηλαδή που έχει διαμορφωθεί η οπαδική κουλτούρα στην Ελλάδα, και όχι μόνο στην Ελλάδα, και στην Νότια Ευρώπη και στη Γαλλία και στην Ιταλία, δεν μου αρέσει. Προτιμώ αυτό που βλέπω, ό,τι έχει απομείνει τέλος πάντων στις βόρειες χώρες. Αν είναι να τσακωθούν, καλό να μην τσακώνονται, η θέση μου είναι αυτή, αλλά αν κάποιοι είναι να τσακωθούν, να τσακωθούν τραχέρια. Όχι να θρηνήσουμε ανθρώπινες ζωές για την πλάκα, για το τίποτα. Κοίταξε, θα πρέπει να κάνουμε μια αναδρομή, να ξεκινήσουμε πάλι σε αυτή την πόλη. Έτσι. Το πρώτο θύμα οπαδικής βίας ήταν ο Δημητριάδης. Ήταν ένας οπαδός του ΠΑΟΚ που έτυχε να γελάσει όταν έμαθε ότι ο Άρης είχε χάσει 5-0, 5-1 του Παναθηναϊκό στη γειτονιά του Χαριλάου. Απλά γέλασε το παιδί, ούτε καν έτρεψε. Ορμήσανε τότε συγκεκριμένα πρωτεργάτες, ήταν κάποια αδέρφια παπούτσι, αυτό είναι το επίθετο, είναι γνωστή στην κερκίδα του Άρη, οι οποίοι τράβηξαν και άλλους. Τέλος πάντων, το παιδί δέχτηκε ένα ομαδικό λιντσάρισμα από 30 άτομα, κλωτσές, μαχαιριές και κατέληξε. Αυτή ο ένας πήρας με τη βασική ευθύνη, μπήκε φυλακή για κάποιο χρονικό διάστημα. Μετά τον φρόντισε η ΠΑΕ του, πλήρωνε και νίκη, έκανε και τον αρχηγό στη κερκίδα του Άρη, τον υπαρχηγό, όπως θέλετε ας το πει κανείς. Τέλος πάντων, δεν ξέρω αν ζουν πλέον. Αυτό ήταν το πρώτο θύμα στην Ελλάδα. Μετά δεν ξεχνάμε ότι δυστυχώς τα μαχαίρια υπήρχαν και τις εποχές του 80 και του 90. Εγώ προσωπικά έχω φίλο που ανέβαινε στο Πανελλήνιο, στην οδό Ζήνονος, όχι μέρα αγώνα, 2 μέρες πριν, ο οποίος τον περίμεναν καρτέρι, δεν θέλω να πω λεπτομέρειες, αλλά ήταν από του Ολυμπιακού. Το ξηράφιασαν στο λαιμό, έχει μια τεράστια ουλή, δηλαδή αν το δεις είναι πολύ χαρακτηριστική, δεν μπορείς να μην καταλάβεις τι κάτι έχει γίνει, και την έβγαλε στο χιλιοστό. Άλλο παιδί ήταν πολύ γνωστό ότι ο Ταρντέλη στα επεισόδια της Λεωφόρου το 89 δέχτηκε κατσαβιδιά και έχει μια μουλή, λες και είναι σημαδεμένος. Από την ταινία εννοώ. Στο σταθμό Λαρίσης, Ολυμπιακοί και αεξίδες σκότωσαν αεξί, γιατί φόραγε ασπρόμαυρο πουκάμισο. Τι ήταν, ένα πουκάμισο φορούσε. Και δεν θα κρύψω ότι και οι δικοί μας κάνανε μεγάλη, να μην πω τι, με τα δικά τους. Καλά, στη Λάρισα ήταν ατύχημα γιατί δεν έφυγε με ανθρωποκτόνο πρόθεση, απλά ήταν πλάκας αυτός που αντί να τη στείλει ψηλά την έστειλε απέναντι και βρήκε τον άτυχο πλέον, ο οποίος δεν ήταν καν Λάρισα, ήταν αιτζής σαν οπαδός και απλά είχε πάει να περάσει την ώρα του μέχρι να μου πάρει το επόμενο αποτέλεσμα. Και τον βρήκε τον άνθρωπο στο λαιμό και πέθανε. Και βέβαια κάποιοι λένε ότι άλλος πήγε φυλακή και άλλος δεν είχε κάνει. Αλλά εκεί μπαίνουν μέσα τα γνωστά της Ελλάδας, ποιος καλύπτει ποιον, ποιος και τι. Στη σύγχρονη εποχή, η έλευση όλων αυτών των βιαζόμενων, και αν δεν πούμε ότι ήταν όλοι βιαζόμενοι, είναι και κάποιοι από τις γειτονικές χώρες, από το Κάφκασο, οι οποίοι έχουν παρισφρήσει μέσα στην κοινωνία πλέον, έχουν και τα αντίστοιχα αποτελέσματα του να πέσει στο επίπεδο και στους οπαδούς. Οι νοοτροπίες οι λάθος με το να κάθε πιτσιρικάς να κουβαλάει ένα μαχαίρι οδήγησαν στους νεκρούς. Και όχι μόνο μες στα γήπεδα, δεν θα ξεχάσουμε π.χ. το Φιλόπουλο, τον Σταυράκη του Ολυμπιακού, τον σκότωσαν σε καφετέρια. Τα εγκλήματα που έχουν γίνει στο Ηράκλειο με το ρουσάκι του Παναθηναϊκού που τον σκότωσαν οφιτσίδες. Το τελευταίο που είχε γίνει στη Χαλκίδα που έγινε, δεν θυμάμαι, που πάλι σκότωσαν. Το Λιγερίδη. Δηλαδή είναι απίστευτη η βλακεία και δεν θέλω να αναφερθώ περισσότερο. Δηλαδή και ο
αντίστοιχος του Άρη, και ο Βούλγαρος και ο Έλληνας οπαδός φύγανε τζάμπα. Εγώ ξέρω τι νιώθω τώρα που σ' ακούω. Εγώ το αισθάνομαι σε μια απόδειξη τιμής για όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχασαν τη ζωή τους με τέτοιο απαράδεκτο τρόπο. Κάνω όμως μια τομή. Γιατί πολύ σωστά περιέγραψε τα θλιβερά και τραγικά συμβάντα που είχαμε ζήσει κατά τη δεκαετία του 80 και την δεκαετία του 90. Αλλά ποια είναι. Μισό λεπτό να θυμίσω και τους δύο παδούς του ΠΑΟΚ που τους έκαψαν ζωντανούς. Μετά το τελικό με τον Πανιό. Με τον Πανιό, πολύ σωστά, με τον Πανιό είναι στο αυτοκίνητο απαράδεκτο, άλλο εσχρό έτσι. Ήρθαν δηλαδή στην εθνική οδό να πετάξουν ολόκληρο και να τους κάψουν. Τι να πεις. Τους ανθρώπους. Κι άλλος ένας παγκούς σε πόδι είχε σκοτωθεί πρόσφατα πάλι που τον κυνηγούσαν άλλοι οπαδοί, θυμάμαι ότι τον πάτησε ένα μάτι. Αυτό ήταν, είχε γίνει με ένα Κύπριο παδό του ΠΑΟΚ σε Αγία Δημητρίου. Λοιπόν, Κωνσταντίνου τον λέγανε το παιδί αυτό. Ήταν απλά ένας οπαδός, δηλαδή δεν ήταν χούλιγκαν. Όλα αυτά. Και ήταν οι άλλοι αρματωμένοι, λες και πάνε, δεν ξέρω εγώ, στο Αφγανιστάν. Κοπανίσαν την παρέα του και αυτός έφαγε και προσπάθησε να περάσει στον δρόμο χωρίς να κοιτάξει. Τέλος πάντων. Όλα αυτά, προφανώς, είναι οι μαύρες σελίδες του ελληνικού οπαδικού κινήματος. Κάνω μια τομή όμως. Αν έφερες κάποια περιστατικά που είχαν γίνει μέχρι το 92-93. Άρα να προσθέσω και τον οπαδό του Παναθηναϊκού, τον Καρνέζη, μπράβο. Να προσθέσουμε και το παιδί που το 94, από ό,τι ήταν το 94-95, νομίζω, είχε χάσει τη ζωή του σε επεισόδιο. Αν τα μετρήσουμε όλα αυτά, που μιλάμε τώρα, μιλάμε για τη δεκαετία του 80 και του 90, που ήταν η καρδιά ουσιαστικά, η εποχή που γεννήθηκε και ευνόησε τη μεγάλη του άνθηση στο ελληνικό οπαδικό κίνημα. Αν τα μετρήσουμε όλα αυτά, θα δούμε ότι σε ένα πλαίσιο με εβδομαδιαίες μετακινήσεις οπαδών όλων των ομάδων, με τακτικές εμπλοκές, δυστυχώς υπήρχαν. Με όλα αυτά που είχαν συμβεί τη δεκαετία του 80 και του 90, με καθημερινή σχεδόν επαφή, με συνδέσμους ανοιχτούς, με μετακινήσεις οπαδών, με μετακινήσεις σε άλλες πόλεις. Δεν ξέρω αν είναι παρήγορο ο μικρός αριθμός, δηλαδή αν είναι κάτι που μας παρηγορεί, αλλά όπως και να έχει, σημασία του. Μιλάμε για μένα. Δηλαδή τότε έπαιζα στις ξυλομίες, ας πούμε, σου λέω, που ήρθαν οι Ολυμπιακοί από τον Αγίου Κωνσταντίνου στο μπάσκετ τους στο 94. Ήρθαν, αλλά δεν βγάλαν μαχαίρια. Είχαν τα παράκια τους και εμείς αντίστοιχα. Βρεθήκαμε συμπλοκή σώμα με σώμα. Εκεί άντε να σπάσεις καμιά μύτη, κανένα δόντι, κανένα δάχτυλο. Να μαυρίζει το μάτι, να μετράς τα πλευρά μαύρα. Εντάξει, σταμάτα οι μουσουάλους, δεν σε σκότωνε. Αυτό θέλω να πω. Αλλά το είχες και εσύ, όταν τον είχες από κάτω, δηλαδή δεν τον ξεφτύλιζες στον άλλο. Τώρα τους δίνουνε, τους κάνουνε, τι να συζητάμε. Ναι, γιατί δεν είναι ελληνική. Είναι άτομα δηλαδή χωρίς ηθική. Οι παλιοί, ας πούμε, παδί, χούλιγαν, παύλα, ό,τι χαρακτηρισμό και να δώσεις, είχαν πέσα. Ναι, ήταν παιδιά που είχαν μεγαλώσει με την ελληνική κουλτούρα, την παλιά ελληνική κουλτούρα. Έτσι. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι όταν έχει 3 και 4 θύματα σε 20 χρόνια οργανωμένων μετακινήσεων, συμπλοκών, ανοιχτών συνδέσμων κτλ., καλό είναι να μην έχει κανένα προφανώς για όνομα του Θεού. Αλλά ο αριθμός είναι μικρός. Τώρα, όταν δεν έχει μετακινήσεις, απαγορευμένους συνδέσμους και έχουμε νεκρούς, με την οποιαδήποτε επαφή ανάμεσα σε οπαδούς διαφορετικών ομάδων έχουμε νεκρούς, όπως και να έχει, έχουμε μια διαφορά, η οποία είναι προς το χειρότερο. Είχαν κάνει επίθεση στο Ρεόκαστρο, που είναι έξω από τη Θεσσαλονίκη, με τα τσεκούρια. Δεν ήταν ότι και ακόμα και αυτά τα άτομα που κάνανε ό,τι κάνανε, δεν πήγαν έτσι. Κάποιοι ήταν και στο Ρεόκαστρο, δηλαδή δέχτηκαν επίθεση με τσεκούρια. Αυτό τώρα δεν μέτρησε στο δικαστήριο, δεν το ανέφεραν, δεν είναι κάτι. Αλλά το γεγονός είναι ότι υπήρχαν τέτοιες ακραίες προκλήσεις. Δηλαδή ο Άρης είχε και έχει ως υπεύθυνο ασφαλείας άνθρωπο που πυροβόλησε στα πόδια παδούς του ΠΑΟΚ. Και το ξέρει και η πόλη, όσοι ασχολούνται το ξέρουν, ότι υπάρχουν κάποιοι που συμπλέκονται με μαφίες και μάλιστα μαφίες όχι ελληνικές. Ας το πω εγώ ρωμαϊκές. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Καταλάβαμε όλοι. Από φίλικα μεριά, όσοι είναι από τη Θεσσαλονίκη ξέρουν. Καταλάβαμε όλοι, ναι, καταλάβαμε. Το θέμα μου είναι το εξής. Αυτά υπάρχουν. Προοπτική για φαινόμενη διέξοδος από όλη αυτή την ιστορία να βλέπεις να υπάρχει. Στην πράξη θα έπρεπε για μένα οι οπαδοί
είτε ασπρόμαυροι, είτε χρυσόλευκοι, είτε πράσινοι, κίτρινοι, να βρεθούν και να πούνε τέλος. Όταν είναι όπως γίνεται στην Ευρώπη, όπως το πες και εσύ. 50-50, 10-10, 5-5, όσοι είναι μάγκες, χωρίς τίποτα άλλο παρά μόνο χέρια-πόδια. Σώμα με σώμα δηλαδή και με κανόνες. Όχι. Είναι Δυστυχώς είπες ότι στη Νότια Ευρώπη κυριαρχεί πλέον το μαχαίρι. Κυριαρχεί, ναι, αλλά είναι και η έλευση κάποιων από άλλες περιοχές που έχουν αυτές τις κουλτούρες. Ναι. Δεν θα πω των γειτονικών Βαλκανικών μόνο και εξωτικών τύπων. Ναι, προφανώς. Όταν φτάνει ο Ρίτσιλαντ να έχει μέσα το Σάκα Ζουλού από τους ηγέτες της, δεν μπορώ να συζητήσω περισσότερα. Προφανώς. Και αν και η λύση για μένα, φίλε, το είχα γράψει σε παλιότερο άρθρο. Δεν υπάρχει περίπτωση να προήλθε από μια αυτόνομη συνεννόηση τέτοιων τύπων που είναι σήμερα στα ενία των οργανωμένων οπαδών. Εδώ για μένα χρειάζεται μόνο ένα σοβαρό κανονικό ισχυρό κράτος, το οποίο θα πει: παιδιά, επιτρέπω τις μετακινήσεις, επιτρέπω τα πάντα. Το κράτος θα μπει ως ενδιάμεσος διαμεσολαβητής στις συνεννοήσεις με τους οπαδούς και θα τους πει ότι γίνονται οι μετακινήσεις, θα απολαμβάνετε το θέαμα που σας αρέσει. Η αστυνομία θα είναι εκεί που πρέπει για να αποτρέψει τα επεισόδια. Τώρα, αν καταφέρετε και ξεφύγετε και τσακωθείτε, τσακωθείτε. Άρα να ξέρετε ότι αν τσακωθείτε χρησιμοποιώντας όλα αυτά που χαριτολογώντας αποκαλούμε gadgets και έχουμε θύματα και έχουμε μια άσχημη εικόνα για την ελληνική κοινωνία, με διαμορφωθεί μια άσχημη εικόνα για μια άσχημη συνθήκη για την ελληνική κοινωνία, να ξέρετε ότι το κράτος μετά θα είναι αμήλικτο. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να έχουμε αληθινό εθνικό ελληνικό κράτος. Πράγμα που δεν υπάρχει. Γι' αυτό και δεν βλέπω ποτέ να έχουμε λύση. Ως κοινωνία είμαστε διαλυμένοι, γιατί θα μπορούσε η κοινωνία μακριά από το κράτος να αποκαθαρθεί και να δώσει μόνη της τη λύση. Είμαστε διαλυμένοι, είμαστε ένα βήμα πριν την εξαφάνιση. Κράτος δεν έχουμε, κοινωνία δεν έχουμε, τίποτα δεν έχουμε. Λύσεις σε τέτοια θέματα δεν θα βρούμε. Εγώ έτσι το βλέπω. Δεν διαφωνώ. Αυτό που θέλω όμως να πω είναι ότι και στην Αγγλία, ας πούμε, το κράτος μετά την ψωρία νεκρών, δηλαδή και μετά από το Χέιζελ και μετά τα αντίστοιχα που γίνανε στα αγγλικά γήπεδα, εφάρμοσε νόμους, έβαλε κάμερες, άρχισε να ρίχνει κόσμο σε φυλακές και το αποτέλεσμα είναι τώρα αυτοί δένονται και σφάζονται στις ΠΑΠ. Δηλαδή ξέρουν οι μεν ότι η ΠΑΠ η τάδε είναι της Millwall και θα πάνε η West Ham να τη σπάσει. Έτσι, για να πούμε και κάποιες ομάδες που είναι περιβόητες. Τους μόνους που κατάφερε να διαλύσει έτσι σχηματικά, μπορώ να το πω, είναι η έλευση του Αβράμοβιτς σε Chelsea, που διέλυσε τους Headhunters. Που ήταν η περιβόητη με το χάραγμα στο πρόσωπο. Έχεις την εντύπωση ότι το βρετανικό κράτος είναι όντως βρετανικό? Εγώ μίλησα για εθνικό κράτος. Αλλά θέλω να πω ότι έκανε δρακόντια πολιτική. Ναι, εγώ δεν μίλησα για διάκο. Ο Αβράμοβιτς έδειξε τους Headhunters που ήταν, ας πούμε, πολύ σημαντική ομάδα στο χουλικανικό ή οπαδικό στερέωμα της Αγγλίας. Εγώ δεν μίλησα για δρακόντια. Πάμε όμως και στην Ολλανδία, στη Γερμανία. Να δούμε τι γίνεται εκεί. Και εκεί πλέον τώρα με την παρακμή της Δύσης ή την κατάπτωση ή το ξεφτύλισμα ή δεν ξέρω πώς θα το χαρακτηρίσω. Πες το σπεγγλεριανά παρακμή που μας αρκεί μας κάνει. Ναι, οκ. Θα πούμε ότι οι οπαδοί έχουν μεταβληθεί και εκεί πλειοψηφικά σε ένα θέατρο, βλέπουμε ένα θέαμα, είμαστε ροζουλοί αντί κάθε παράδοσης και κάθε περηφάνειας, κανονικής λέω, όχι της άλλης. Κατανοητό. Ναι. Έχεις εικόνα γιατί πας. Επεισόδια υπάρχουν. Έχεις εικόνα γιατί πηγαίνεις και στα γήπεδα εκτός Ελλάδας, έτσι. Και εκτός έδρας και βλέπω και κάποιες ομάδες που αντίχει και με στο εξωτερικό. Ναι, αυτό λέω, εκτός Ελλάδος. Βλέπεις. Εκτός Ελλάδος υπάρχουν, όχι συγκεκριμένα στη Γερμανία, υπάρχουν ακόμα και από τη μία πλευρά και από την άλλη ενεργές ομάδες. Απλά οι μεν έχουν κάλυψη από το κράτος, παύλα παρακράτος και αναφέρομαι σε... Ναι, κατάλαβα. Και οι δικοί έχουν ως κυνηγηθεί όλα αυτά τα χρόνια. Επανέλαβε ποιοι έχουν κινηθεί ανηλαιώς, γιατί δεν ξέρετε. Οι δικοί
είμαστε ιδεολογικοί. Εντάξει, ναι, κατανοητό. Κοίταξε, εγώ προηγουμένως δεν είπα για ένα κράτος το οποίο δεν μίλησα για ένα κράτος το οποίο θα λάβει δρακόντια μέτρα. Μίλησα για ένα κράτος που θα κάνει το διαμεσολαβητή. Έχει μεγάλη διαφορά. Το να δείξει κατανόηση το κράτος, να καταλάβει ότι αυτό το φαινόμενο του οπαδισμού, εφόσον υπάρχει, δεν είναι κάτι που μπορεί να καταργηθεί με νόμους. Γι' αυτό και είπα για απελευθέρωση μετακινήσεων, χωρίς κάμερες. Εμένα δεν μου αρέσουν αυτά. Προφανώς δεν μπορεί να μας αρέσουν εμάς οι κάμερες και όλα αυτά. Εμείς ονειρευόμαστε κάτι όπως τα παλιά. Λοιπόν, το θέμα είναι αυτό ότι και εγώ δεν βλέπω με αυτές τις πολιτικές ηγεσίες ότι θα μπορέσει να υπάρξει κάτι υγιές στο ποδόσφαιρο. Εκεί είναι το θέμα. Το μόνο που μπορεί να ελπίζει αυτούς τους ανίκανους είναι τουλάχιστον να μην γίνει χειρότερη κατάσταση. Και ακριβώς για να το σώσουν, έχουν βρει αυτή την λύση, η οποία είναι η απαγόρευση των μετακινήσεων και σώζουν τα προσχήματα μας. Είναι καλυμμένοι. Οι νεκροί υπάρχουν και αυξάνονται. Δηλαδή, δυστυχώς, εμείς μιλάμε και κάποια πιτσιρίκια ανεγκέφαλα είναι ικανά τώρα να κοπανιούνται με οτιδήποτε μπορούμε να κουβαλήσουν. Ναι, το κράτος τι κάνει με αυτόν τον τρόπο. Σου λέει ότι εγώ. Σφυρίζει Αυτό. και απλά του ζητάει εσένα να βγάλεις κάρτα φιλάθλου, να έχεις e-golf για να μπει στο γήπεδο. Τέλος πάντων, τι να λέμε τώρα. Και όλα αυτά και με το να απαγορεύει τη μετακίνηση ουσιαστικά είναι σαν να πει ότι εγώ το χρέος μου το έκανα από εκεί και πέρα μεταφέρει την ευθύνη. Και να αναφέρω επίσης το άλλο εγκληματικό, η απαγόρευση οργανωμένης μετακίνησης. Μπορούμε να θεωρήσουμε ότι ήταν και ένας λόγος από χάθηκαν και τα παιδιά στο τροχαίο. Γιατί είσαι κράτος, και να μιλήσουμε τώρα για την Ελλάδα, και δεν αφήνεις να μπουν, ας πούμε, πούλμα να πάνε εκδρομή στη Λιβαδιά. Εγώ δεν είπα, εντάξει, τα τέρμπι μπορεί να είναι πιο δύσκολο, αλλά τώρα να πάνε οι οπαδοί του Ολυμπιακού, του Παναθηναϊκού, του ΠΑΟΚ στη Λιβαδιά και απαγορεύσει τη μετακίνηση και τους λες πάτε με τα μάξια. Ή αντίστοιχα οι άλλοι που πήγαν στη Ρουμανία από τον Κατσικόδρομο, είσαι Ευρωπαϊκή Ένωση και αφήνεις να υπάρχουν ενταλίκες σε αυτόν τον δρόμο. Πέρα από το πώς έγινε το ατύχημα, έτσι. Όπως το είπες, Ευρωπαϊκή. Ότι δεν φταίνε μόνο οι ντόπιοι κοτσαμπάσιδες, είναι και οι Βρυξέλλες από πίσω. Όπως το είπες, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το χρήμα και τα λογιστικά στοιχεία τους ενδιαφέρει. Όχι τα έθνη, προφανώς όχι οι ζωές μας. Είναι σίγουρο. Τέλος πάντων. Με αυτά και με αυτά, φίλε, αντίο και φτάνουμε στο τέλος. Θέλω να σε ευχαριστήσω για τη σημερινή συζήτηση. Άμα θες να ανανεώσουμε το ραντεβού μας και για επόμενες εκπομπές, είτε για ποδοσφαιρικά θέματα, είτε για μουσικά, λογοτεχνικά, ακόμα και πολιτικά, που ξέρω ότι σου ενδιαφέρουν και σου αρέσουν με τον τρόπο που τα προβάλλουμε στις τηλεοπτικές της φανταστικής λογοτεχνίας. Τους χαιρετισμούς μου να σου στείλω εκεί στην πρωτεύουσα. Σήμερα έχεις ανέβει για να δεις παιχνίδι που θα γίνει τις επόμενες μέρες, για να δεις αγώνα. Να είσαι καλά, έχεις την εκτίμησή μου για την αγάπη μου και το ξέρεις. Τα τελευταία λόγια δικά σου. Και εγώ να ανταποκριθώ με ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ήταν, πιστεύω, ωραίος ο διάλογος μας. Ελπίζω να τον απολαύσουν και οι ακροατές. Με το καλό να ξαναμιλήσουμε. Είμαι ανοιχτός σε συζητήσεις, όπως τις ανέφερες, και αθλητικές και πολιτικές. Και να είμαστε καλά, γεροί, υγιείς και όλα γίνονται. Ευχαριστούμε πολύ και τους φίλους μας, τους ακροατές. Να είστε καλά, παιδιά. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας, ας το πούμε και καλυστή, για την επόμενη εκπομπή, για το επόμενο podcast της φοιτητικής λέσχης φανταστικής λογοτεχνίας. Μέχρι τότε να διαβάζετε το ιστολόγιο μας στην ηλεκτρονική διεύθυνση lefalo.blogspot.gr, να επισκέφτεστε την σελίδα μας στο Facebook, φοιτητική λέσχη φανταστικής λογοτεχνίας, και να είστε καλά. Τα ξαναλέμε εντός ολίγων ημερών.